Fly me to the moon and let me play among the stars. Έλα ρε Στάνλεϊ, κλείς την κάμερα. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Καλώς ήρθατε στο podcast «Δεν είναι ακριβώς έτσι» με τον Αλέξανδρο και τον Χάρη. Ακολούθησε τα προφίλ μας σε Spotify, Apple Podcast, YouTube και Instagram. Παραγωγή Σημεώς Sound Lab. Αν θες να ηχογραφήσεις και εσύ το δικό σου podcast, ακολούθησε το link στην περιγραφή. Αυτό είναι τιτανικός ρε, μπερδευτήκαμε. Αυτό είναι το πλοίο της μπύρας αγάπης από την κάβα Moonshine του φίλου του Παναγιώτου Σταυρόπουλου που μας έχει κάνει λιάτσα για άλλη μια φορά. Καπνίστη την πύρα, ανοίξει το Θεό σου. Γεια χαρά σε όλους. Είναι το podcast «Δεν είναι ακριβώς έτσι». Στα ανατολικά μου ο φίλος μου ο Χάρης. Γεια σας, καλησπέρα. Και στα πιο ανατολικά των ανατολικών ο φίλος μου Γιάννης. Γεια σας παιδιά, καλησπέρα, τι κάνουμε? Τι γίνεται? Κύριε, Μου έχεις έρθει φρέσκος. σκατά είμαι. Ναι, γι' αυτό το λέω. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη προκαταβολικά από τους ακροατές και τις ακροάτριες. Έχω έρθει πάρα πολύ με χαμηλή στάμινα. Βρέθηκα χθες ένα party αποφοίτησης, αν το λέω και σωστά. Graduation. Ναι, κάτι τέτοιο. Η αγαπημένη φίλη και συνάδελφος Μαρίνα πήρε το πτυχίο της σε κάτι το οποίο έψαξα και δεν υπάρχει. Δηλαδή δεν πρόκειται να βρει δουλειά πάνω σε αυτό. Τα καλύτερα πτυχία αυτά. Τα καλύτερα πτυχία είναι αυτά, όντως. Και ήμασταν προσκεκλημένοι στο 8 δυτικά. Όσοι γνωρίζουν, γνωρίζουν. Εδώ, Χαϊδέα Αργιώτικο. Α, εδώ δίπλα, Ναι, είναι εδώ, έλα, είναι ρε. εδώ κοντά. Ήμουνα εδώ στα Λιμέρια. Και εντάξει, η αλήθεια είναι ότι περάσαμε υπερβολικά καλά με τους work buddies. Και πήγε μέχρι πολύ πρωί. Είδα story εκεί πάλι, για άλλη μια φορά είδα story. Ναι. Είχε, όσοι ήταν εκεί, κοιτάξτε, στα story, προσέχω λίγο. Αυτά που συνέβησαν εκεί πέρα, υπάρχουν βίντεο, δεν σας τα θα δείξω ούτε σε εσάς, αλλά δεν είναι της παρούσης. Δεν θέλω να δούμε. Ξέρεις τι θέλω. Ρε φίλε, έχω ένα βίωμα από χθες. Κάποια στιγμή, γιατί ο DJ ήταν καλός, κάποια στιγμή ήθελα να πάω να κάνω μια παραγγελιά. Αν έψα να λέγεις θα πάω στο τουαλέτα, θα πάω... Όχι. Είναι παραγγελιά, Ήθελα- είπες και έβγαλες έξω. Ήθελα να πάω να κάνω μια παραγγελιά στο νεαρό DJ. Εκείνη την ώρα έπαιζε άσματα, να το πούμε έτσι πετρουπολιώτικα, γιατί η Πετρούπολη είναι γενέτειρα μουσικής. Αυτό να το πούμε. Όσοι ξέρουν, μπράβο. Αυτά τα ακούσματα τα έχει γεννήσει η Πετρούπολη. Και πηγαίνω λοιπόν εγώ να κάνω την παραγγελιά μου. Πάω στο DJ και του λέω, αδερφέ, του λέω, αλυτεύεις τα μπαράκια. Και με κοιτάει με ένα βλέμμα έτσι. Λες και του είπα και εγώ δεν ξέρω. Λες και του είπα ασμά ασμάτων. Ξέρω. Και βάρω όλη μέρα. Ναι. Μου λέει ποιο. Του λέω Παρίδης ρε, Δημήτρης Παρίδης. Αλυτεύεις τα μπαράκια. Παρίδης. Ναι. Κάνει έτσι, ψάχνει. Μου λέει αδερφέ αυτό δεν το έχω. Έψαξε τα βινίλια του. Ναι. Και δεν έφυγες. Παιδιά, δεν καταλαβαίνετε πώς ένιωσα. Ένιωσα αρχικά θυμό και απ' την άλλη μια κατανόηση ότι έχουν αλλάξει οι γενιές. Τα παιδιά δεν έχουν παιδεία. Τα νέα παιδιά δεν έχουν παιδεία μουσική. Ναι, ρε, έχεις δίκιο. Δεν έχουν την κάβα που είχαμε εμείς. Και την κάβλα. Και την κάβλα. Πες το κι έτσι. Και το έμεινα και τον κοίταξα έτσι. Και γύρισα και έφυγα, ρε φίλε, απογοητευμένος. Απογοήτευση. Αγνή απογοήτευση. Εντάξει, ρε φίλε. Νέα παιδιά είναι, έχουν ακόμα ευκαιρίες στη ζωή. Να διαβάζετε, νεαροί DJs, να διαβάζετε. Να διαβάζετε για να έχετε μια πιο μεγάλη καριέρα και να σας στέλνουν από παντού. Άρα είναι πρώτα σερβιρίσματος. Φυσικά, Δημήτρης Παρίδης, αλυτεύει στα μπαράκια. Δηλαδή, τι να πω, ρε φίλε. Σαν το μαντά δεν είναι. Εντάξει. Οπότε άρα πρέπει η συμβουλή προς νέους DJ να ακούσουν όλα τα επεισόδια για να τσιμπάνε έτσι τις προτάσεις σερβιρίσματος. Βεβαίως. Για να μπορούν να ικανοποιήσουν έτσι και ένα πιο εκλεπτισμένο ακουστικό κοινό. Και Ακριβώς. απαιτητικό. Ακριβώς αυτό που το λες. Γιατί, παιδιά, αυτά είναι στο βιογραφικό σας. Δεν τα λέω για μένα. Εγώ τα ξέρω. Τα λέω για μένα. Εγώ για σας τα λέω. Αυτό. Μάλιστα. Να πω κι εγώ. Πέτυχα το φίλο το Σπύρο. Δεν θα σου το πω αυτό.
Αλήθεια. Ναι. Τον Πού? πέτυχα στο Βόλο που είχαμε πάει για διαγωνισμό χορού. Καλά, απίστευτο. Χόρευε η αραβωνιαστικά του, νομίζω, γυναίκα του, κοπέλα Α, του. ήταν στο διαγωνισμό. Ναι. Και το βλέπω μακριά, με χαιρετάει. Του λέω, έλα ρε. Μου λέει, με Μάγος. κατάλαβες. Του λέω, προφανώς και σε κατάλαβα. Μας έχεις χορηγήσει εδώ, έχεις πει στο μισό στούντιο. Ωραίο Μάγος. ήταν αυτό. Απροσδόκητο. Τι άλλο να πω. Να πω ότι 21 του μήνα έχουμε χριστουγεννιάτικο workshop στο Pori Store. Να έρθετε να φτιάξουμε χριστουγεννιάτικα στολίδια, τα οποία θα είναι εξατομικευμένα, δηλαδή θα συζητήσουμε για θέματα που μπορεί να άρεσαν σε κάποιον στην παιδική του ηλικία, για ταινίες, για τέτοια. Και μετά θα φτιάξουμε ο καθένας ένα πολύ μοναδικό και ιδιαίτερο χριστουγεννιάτικο στολίδι. Έτσι, όχι κάτι δηλαδή πάρε, βάψε, φύγε. Θα είναι διαδραστικό, έτσι θα έχει καλλιτεχνική άποψη. Θα είναι μαζί μας το Project Reynard. Να πούμε, τα κορίτσια τρέχουν μια πολύ ωραία δράση εκεί, έτσι, που έχει να κάνει με όλα τα καλλιτεχνικά δρόμενα, πώς το λένε, θεατρικά, μουσικές παραστάσεις, οτιδήποτε έχει να κάνει με τέχνη. Μορφή τέχνης. Και δεν θα πω τώρα, αλλά υπάρχει, θα πω στο επόμενο επεισόδιο, ένα εργαστήρι που μπορεί να ενδιαφέρει και τους φίλους τους gamers. Α, όπα ρε. Το πάμε αλλού στο Τι πόριστο. κάνεις, μάρε, τι κάνεις. Ελμάγκο, Μάλιστα. Γιάννης, έχεις να μας πεις κάτι? Νέα λαϊκή, ξέρω τώρα. Διανύω περίοδο πολλής εργασίας και έχω χαθεί λίγο με τη λαϊκή. Έχω να πάω 2 εβδομάδες, παιδιά. Βλέπεις τι γίνεται στα σχόλια με τη λαϊκή. Κάτι έχω δει, ναι. Παιδιά, θα επανέλθουμε την επόμενη εβδομάδα, υπόσχομαι. Στείλτε, γράψτε από κάτω πώς πάνε οι τιμές. Δηλαδή, εγώ τώρα 2 εβδομάδες δεν έχω καταφέρει να πάω λόγω εκτάκτου εργασίας. Και μου έχει λείψει, αλήθεια. Είναι αυτό, να ξέρεις, η βόλτα που λέμε. τώρα. Άνοιξε λίγο την πόρτα να μυρίσεις, ρε. Το πρωί. Αφού απ' έξω είναι. Βάλε ένα ξυπνητήρι, μύρισε και ξαναπέσει. Πείτε μας το καλύτερο deal που κάνατε στη λαϊκή. Εγώ σας είχα πει, είχα μείνει χάντρες αμελιάδος από ό,τι θυμάμαι. Σωστός. Ωραία. Ωραία λοιπόν αυτά. Και σε ευχαριστώ προκαταβολικά, ρε φίλε. Πολύ ωραία ιδέα για το σημερινό. Ζήλεψα που φέρεις εσύ την άλλη φορά συνωμοσία και είπα να φέρω κι εγώ, αλλά να πω κάτι. Το ζήλεψα, λέω. Χάρηκα πολύ με το που μου το είπες. Να πω κάτι. Είστε διπρόσωποι και αχάριστοι Και εκπρόσωποι. αντιπρόσωποι, γιατί δεν έχετε μπει ακόμα να κάνετε follow το Pori Store. Είμαστε πολύ χαμηλά ακόμα. Δεν του αξίζει. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί θα ανέβει ένα βίντεο που θα το δείτε και σε μεγάλο κανάλι. Έτσι. Σε γνωστό, πολύ γνωστό κανάλι. Και θα γίνει και μια συνεργασία με το μαγαζί, η οποία έχει να κάνει με το σημερινό θέμα. Ισχύει. Έχει να κάνει. Ισχύει. Αλλά μην μπείτε να το δείτε, ρε. Δεν είναι αστείο. Δεν θα είναι από τα πιο αστεία πράγματα που έχετε δει. Όχι. Όχι. Καθίστε εδώ, Spotify και ακολουθήστε τους μαλάκες. Δεν είναι ακριβώς έτσι μόνο στο Instagram. Και βάλτε μας 5 αστέρια. Και βάλτε μας κανένα φραγκάκι στο κοφάι. Μπείτε στο κοφάι, βάλτε μας κανένα φραγκάκι. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε τώρα, σας δίνω λίγο χρόνο. Follow Pori Store, να δείτε τι έρχεται και κλείστε θέση για τα σεμινάρια. Αυτό. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Πάμε, ρε παιχταρά μου. Πάμε, αδερφούλη μου. Λοιπόν, όπως θα έχετε καταλάβει, θα ασχοληθούμε σήμερα με την προσελήνωση. Αυτό το ταξίδι στο φεγγάρι. Έτσι. Έγινε, δεν έγινε, δεν ξέρουμε. Οι θεωρίες είναι πολλές και εγώ ζήλεψα και από το δικό σου, έχω ζηλέψει και από τα φίλους μου στο Conspiracy. Έτσι. Και το Sad Stories. Όχι. Ένα παλιό podcast που βρίσκεται στην κρύπτη πλέον μαζί με τον Black P. Έτσι. Ιστορίες Tales from the Crypt. Sad Stories λεγότανε. Όπως λέγεται το podcast του Τραστόνιου αυτή την εβδομάδα, μάλλον podcast του Υπερπέραν, δεν ξέρω. Μακάρι. Ήδη έχω κάνει τα χαρτιά μου και έχω κατοχυρώσει το Τραστόνιους. Μπράβο, ρε φίλε. Στο όνομά μου. να πω κάτι, γιατί το είπα και στον ίδιο τον Αντώνη, τον Τραστόνιο, ότι κάπου είχε πει ένα αστείο στο τελευταίο τώρα επεισόδιο και του στέλνω ηχητικό και του λέω, μαλάκα, αποκλείεται να έχει κάνει αυτό το αστείο. Αποκλείεται. Και του είπα ότι είναι το αγαπημένο μου podcast. Και το λέω ειλικρινά, παιδιά. Δηλαδή, γελάω πάρα πολύ. Έχω πολύ παρόμοιο χιούμορ με τον Αντώνη. Και ειλικρινά, μπράβο. Συνέχισε και βγάζε παραπάνω, ρε μαλάκα. Όχι ένα το μήνα και αν. Είναι αμαρτία, βγάλε παραπάνω. Να μην βγάλει, θα μας πάρει δουλειές. Λοιπόν, και εντάξει, τώρα χρονικά του Φρίκολα δεν ξέρω. Όχι, αυτή είναι λίγο πιο paranormal. Δεν κολλάει εκεί, αλλά ωστόσο θα τους ακούσετε.
Και να σου πω για κάτι άλλο. Μια και τους είπαμε όλους, να μπείτε να ακούσετε και τους φίλους Press to Join, γιατί έτσι. Γιατί Ναι. τους έχουμε πει πολλές φορές και είναι γάμο τα παιδιά. Και νοσταλγικό να μπείτε να ακούσετε. Όλα, ακούστε τα όλα. Λοιπόν, τσατιστήκατε που κάναμε τόση ώρα εισαγωγή και λέμε άσχετα. Τέλεια. Πάμε λοιπόν. Πάμε λοιπόν, πάμε. Στείλε μας το φεγγάρι, ρε Μόρτι. Το θέμα είναι ότι για να πιάσουμε το θέμα πιο σωστά, νομίζω ότι πρέπει λίγο να πούμε, όχι απλά ξέρεις ημερομηνίες και ονόματα, ρε παιδί μου, αλλά να μπούμε λίγο στο mood, να πιάσουμε λίγο. Κατάλαβες. Να πιάσω συναίσθημα να πιάσουμε λίγο αστροναύτη. συναίσθημα της εποχής. Όχι αστροναύτη. Ηθοποιού, ναι, συγγνώμη. Λίγο της εποχής εννοώ, ρε παιδί μου. Θα πάμε και στους ηθοποιούς. Εννοώ λίγο της εποχής του κόσμου εκεί γύρω. Τι γινόταν τότε. Ιδάλλως θεωρώ ότι όλα αυτά που θα πούμε θα φαίνονται λίγο υπερβολικά αν σκεφτείς τη χρονολογία που έγιναν και ότι κάπως δεν συνάδουν, δεν κολλάνε με την. Πώς το λένε, με την τεχνολογική κατάσταση, με όλη Της αυτή εποχής της τώρα, εποχής. ναι. Βρισκόμαστε λοιπόν τέλη της δεκαετίας του 50 και αρχές δεκαετίας 60. Και ο κόσμος δεν είναι καθόλου ήρεμος όπως γνωρίζουμε εκείνη την περίοδο. Δεν υπάρχει αυτή η ψευδής, θα έλεγα, αίσθηση σταθερότητας που έχουμε στο σήμερα. Γιατί, εντάξει, τουλάχιστον πιστεύω ότι οι άνθρωποι στην Ευρώπη, στην Αμερική ή στη Ρωσία, εντάξει, η Ρωσία θα μου πεις κάνει ένα πόλεμο αυτή τη στιγμή, αλλά δεν νιώθουν απειλούμενοι ότι υπάρχει πάνω από το κεφάλι τους κάτι επικείμενο πολύ σοβαρό. Τότε όλοι είχαν αυτή την ανησυχία, καθώς οι ΗΠΑ και η Σοβιετική Ένωση δεν πολεμάνε ανοιχτά, αλλά όλοι ξέρουν ότι αν ξεφύγει η κατάσταση σε εκείνη τη φάση δεν υπάρχει επιστροφή, γιατί τα πυρηνικά βρίσκονται εκεί και ο φόβος και η καχυποψία είναι τεράστια. Έτσι είμαστε εποχή ψυχρού πολέμου, με λίγα λόγια. Οπότε η σύγκρουση που συμβαίνει εκείνη την περίοδο δεν γίνεται με τον κλασικό τρόπο. Δεν βλέπεις δηλαδή στρατούς να πολεμάνε κάπου άμεσα και η αντιπαράθεση αυτή έχει μεταφερθεί σε άλλα μέρη. Σε πράγματα που δείχνουν μάλλον δύναμη, την δύναμη της κάθε χώρας χωρίς να χρειαστεί να πέσουν σφαίρες. Ναι, τις μετράνε ουσιαστικά. Ακριβώς. Έτσι. Θέλουν να δείξουν τι μπορεί να κάνει ο καθένας για να στην ουσία φοβήσει τον αντίπαλο και να μην χρειαστεί να το αποδείξει στον πόλεμο. Σαν τον Καρεμπέ και τον Τζιοβάνι. Τι εννοείς? Έχουνε κόντρα. Α, έχουν κόντρα. Γι' αυτό έπεσε όταν μπήκε. Κάπου εκεί λοιπόν το διάστημα γίνεται το πιο έντονο σύμβολο αυτής της αντιπαράθεσης μεταξύ των δύο κρατών. Γιατί τότε το διάστημα δεν είναι απλά ένα επιστημονικό αντικείμενο έρευνας, είναι κάτι τελείως άγνωστο και δεν υπάρχει καθόλου προηγούμενη εμπειρία πάνω σε αυτό. Δεν υπάρχει τίποτα για να συγκρίνεις τις δύο χώρες. Όποιος καταφέρει κάτι εκεί πάνω, μοιάζει να έχει ξεφύγει από τα όρια της γης και αυτό σε έναν κόσμο που μετράει ισχύ και επιρροή σημαίνει πάρα πολλά. Ναι. Οι Σοβιετικοί λοιπόν το καταλαβαίνουν αυτό νωρίς και έτσι το 1957 εκτοξεύουν το Sputnik 1, που είναι το πρώτο τεχνητό κατασκεύασμα, πρώτος τεχνητός δορυφόρος τέλος πάντων στην ιστορία. Για πρώτη φορά λοιπόν κάτι ανθρώπινο μπαίνει σε τροχιά γύρω από τη γη. Και ο κόσμος, βλέποντας αυτό, ξέρει ότι κάτι έχει αλλάξει. Γιατί δεν είναι απλά ότι προχώρησε η τεχνολογία, είναι ένα μήνυμα προς την Αμερική ότι κοιτάξτε τι μπορούμε να κάνουμε εμείς. Βέβαια, ακριβώς αυτό. Λίγα χρόνια μετά, 12 Απριλίου το 1961, πάνε και στο επόμενο βήμα, καθώς ο Γιούρι Γκαγκάριν γίνεται ο πρώτος άνθρωπος που βγαίνει στο διάστημα και επιστρέφει πίσω ζωντανός. Δηλαδή, βγαίνει από την ατμόσφαιρα της γης και επιστρέφει πίσω. Οπότε είμαστε 2-0. Ναι, η Ρωσία είναι πολύ μπροστά γενικά. Όλη η γη θα λέει: κοίτα, πω κάτι κάνουν οι Ρώσοι. Ακριβώς. Και φαντάσου πόσο νευριάζουν οι Αμερικάνοι εκείνη την περίοδο. Μα γι' αυτό δεν έχεις δει κάτι ταινίες που δείχνουν πόσο φοβούνται την τεχνολογία των Ρώσων οι Αμερικάνοι και λες ρε φίλε, όντως ήταν τόσο μπροστά η Ρωσία. Ναι. Και όλες οι ταινίες αυτής της εποχής ισχύει. Δηλαδή υπήρχε αυτός ο φόβος ότι οι Ρώσοι έχουν ξεφύγει τεχνολογικά. Έχουν ξεφύγει. Οπότε είναι υπερδύναμη και πολύ επικίνδυνη για όλους. Οπότε μόνο σύμμαχος μπορεί να γίνει της Ρωσίας. Γι' αυτό όλα αυτά τα φοβάται η Αμερική. Και τώρα αυτό ισχύει και με την Κίνα, έτσι, που δεν ξέρουμε. Υπάρχει μεγάλη μυστικοπάθεια. Ναι. Και στην ουσία όλοι φοβούνται ότι η Κίνα έχει ξεφύγει τεχνολογικά και εμείς απλά δεν το ξέρουμε. Ναι. Πάλι καλά τα έχουμε καλά εμείς με την Κίνα.
Εννοείς από τις παραγγελίες του Γιάννη από το Ακριβώς. AliExpress. Ακριβώς. Εντάξει, αυτό ισχύει. Έχουμε καλή συνεργασία. Έχουμε καλή συνεργασία. Και έτσι λοιπόν με αυτά τα πρώτα δείγματα γραφής γίνεται ξεκάθαρο ότι δεν μιλάμε πια για μεμονωμένα πειράματα, αλλά μιλάμε για μια σταθερή πορεία. Και για τη μία πλευρά από τις δύο να φαίνεται να προηγείται συνεχώς σε αυτόν τον αγώνα. Και σαν να μην έφταναν λοιπόν αυτά τα δύο, το 1965 έρχεται και η πρώτη διαστημική έξοδος. Και τι εννοώ. Ο Αλεξέι Λεόνοβ, αν το λέω σωστά, βγαίνει έξω από το διαστημόπλιο, ξέρεις, αυτό που βλέπουμε ορείται στο κενό, που είναι δεμένος με το καλώδιο, ναι. Και κανείς δεν ξέρει αν αυτό που γίνεται εκείνη τη στιγμή και το βλέπουνε είναι ασφαλές ή απλά παίρνουν άκρητα ρίσκα, ρε παιδί μου. Γιατί στην πραγματικότητα το ρίσκο ήταν τεράστιο. Και όπως συνέβη, η στολή του από την πίεση φουσκώνει πολύ και δεν μπορεί να ξαναμπεί για λίγο μέσα Στην κάψουλα. Ναι, παίζει στην κάψουλα και μένει απ' έξω. Οπότε ο φόβος ότι δεν ξέρουμε τι κάνουμε εδώ πέρα είναι πραγματικός. Δεν είναι, πώς το λένε, υποθέσεις. Τα καταφέρνει, ωστόσο παίρνει μια απόφαση που κι αυτή κέρμα έριξε, έτσι. Μειώνει την πίεση και καταφέρνει να επιστρέψει. Και το λέω αυτό γιατί δείχνει κάτι πολύ βασικό. Ότι εκείνη την εποχή τίποτα από αυτά δεν ήταν τόσο επιστημονικά δεδομένο και αποδεδειγμένο. Δεν υπήρχε σιγουριά για αυτά τα πράγματα που κάνανε. Ήτανε άνθρωποι που έκαναν πράγματα για πρώτη φορά χωρίς να ξέρουν αν θα δουλέψουν. Δεν ήταν απλά ένα πείραμα εργαστήριου, ήταν ρίσκο, ρε παιδί μου, σοβαρό. Ναι. Το οποίο παίρνανε στις πλάτες τους. Ακόμη και ο ίδιος, δρασί. Ακόμη και ο ίδιος. Μπορεί να μην ξέρει πώς αντιδράει. Ούτε καν η στολή που είχαν φτιάξει. Δεν ξέρανε. Δεν ξέρανε. Θα μπορούσε ναι, μεν έχει το σκηνή, αλλά όπως θα έβγαινε, οι συνθήκες του σύμπαντος να μην τον κάνανε ακίνητο. Να μην μπορούσε να τραβήξει οτιδήποτε θα μπορούσε να συμβεί. Ήταν ένα άγνωστο πράγμα. Τρομερό, ρε φίλε, όμως, έτσι. Όχι απλά το τι θάρρος είχε σαν άτομο ο τύπος. Πόσες μέρες θα έχεις να κοιμηθείς, άμα ήξερες ότι θα πάω να κάνω, ρε φίλε, κάτι και μπορεί να μην γυρίσω. Γιόλο. Φίλε, προφανώς αυτή το πρώτο είναι γιόλο. άλλη... Γιόλοφ. Αλεξέη Γιάλοφ. Ρε φίλε, αυτοί προφανώς είναι άνθρωποι άλλης κάστας, με mindset που δεν μπορούμε να αντιληφθούμε. Σίγουρα. Έτσι λοιπόν, μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 60, αν το δεις ψύχραιμα, κάθε μεγάλο ορόσημο στο διάστημα είχε σοβιετική υπογραφή. Και αυτό αρχίζει να βαραίνει τις Ηνωμένες Πολιτείες, όχι μόνο επιστημονικά αλλά και πολιτικά. Γιατί αρχίζει να χάνεται αυτό το αφήγημα ότι εμείς είμαστε πρωτοπόροι και οδηγούμε την πρόοδο. Και κάπου λοιπόν εκεί σκάει μύτη ο γνωστός John F. Kennedy και τον Μάιο του 1961 λέει ότι οι ΗΠΑ θα στείλουν άνθρωπο στη σελήνη και θα τον φέρουν πίσω με ασφάλεια πριν τελειώσει αυτή η δεκαετία. Εξωφρενική δήλωση, έτσι. Βέβαια. Και κανείς δεν ξέρει στην πραγματικότητα την ώρα που το λέει αυτό ο Κέναντι αν αυτό είναι πραγματικά τεχνικά εφικτό. Απλά αν είναι δυνατό να συμβεί. Και υπόθηκε και δημόσια, έτσι. Είχε υποθεί άραγε προεκλογικά. Τώρα αυτό δεν το γνωρίζω, Ναι, αλλά ούτε ξέρω. εγώ. Δηλαδή δεν ξέρω σε τι φάση ήταν. Νομίζω εκλεγμένος πρέπει να ήταν τότε. Anyway. Και έτσι λοιπόν από εκείνο το σημείο και μετά το ταξίδι στη σελήνη πάβει να είναι απλώς ένα φιλόδοξο σχέδιο και γίνεται κάτι που πρέπει να συμβεί σον και ντε για την Αμερική. Βέβαια. Και όταν κάτι πρέπει να συμβεί, ο κόσμος, ξέρεις, σιγά σιγά αρχίζει και το κοιτάει με άλλο μάτι, γιατί αρχίζει να σκέφτεται τι θα σήμαινε η αποτυχία. Και αυτή η σκέψη, ακόμα και χωρίς αποδείξεις, αρχίζει από μόνη της να γεννά καχυποψία για αυτό το εγχείρημα. Και αυτό λοιπόν έτσι είναι το έδαφος πάνω στο οποίο θα έρθει η προσελήνωση. Ένας κόσμος λοιπόν που είναι σε μια φάση πολύ φορτισμένη, είναι δύσπιστος και είναι μαθημένος να ψάχνει να κρύβεται πίσω από μεγάλα γεγονότα για να δείξει, να νιώσει μια ασφάλεια, ρε παιδί μου, ότι κοιτάξτε το έχουμε την υπεροχή σε αυτό το παιχνίδι. Ένας κόσμος που πριν καν δει όλα αυτά που θα δούμε στη συνέχεια, είναι ήδη έτοιμος να αναρωτηθεί
για το πόσο είναι αληθές αυτό που πρόκειται να συμβεί. Οπότε λοιπόν από εκείνη τη στιγμή που υπόθηκε αυτή η κουβέντα του Kennedy, τίποτα δεν είναι απλό, γιατί δεν μιλάμε για μια ιδέα που έμεινε σε κάποιο σιρτάρι, αλλά για μια δημόσια υπόσχεση, και οι δημόσιες υποσχέσεις, ειδικά όταν δίνονται από υπερδυνάμεις, δεν ξεχνιούνται. Βέβαια. Και όπως και έγινε εδώ και στην Ελλάδα έγινε αυτό. Εδώ πέρα, ναι. Ο Σαμαράς δεν είχε πει του χρόνου τέτοια εποχή δεσμεύαμε, όλη η Ελλάδα δωρεάν ίντερνετ, Wi-Fi. Πρέπει να το έκανε γύρω στο 2012 αυτό, έχουμε 25 ακόμη, δεν έχουμε Wi-Fi. Εγώ δεν τους κλέβουμε εδώ πάνω, οπότε εντάξει. Ψιλοϊσχύει. Από εκεί και πέρα λοιπόν, ό,τι γίνεται γύρω από το διάστημα αποκτά άλλη βαρύτητα για την Αμερική. Κάθε αποτυχία φαίνεται πολύ μεγαλύτερη και κάθε καθυστέρηση μοιάζει όλο και πιο επικίνδυνη. Κάθε ατύχημα δεν είναι απλώς τεχνικό πρόβλημα, αλλά πλήγμα στο κύρος της ίδιας της χώρας. Βέβαια. Απαγοητεύεται, ξέρεις, και ο κόσμος, και η απογοήτευση φέρνει ανασφάλεια και φέρνει και γκρίνια. Άρα θα τριζε και η θέση του Kennedy. Και αυτά είναι και έτσι και που λέγαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο με τον Elon Musk, ότι... Νόμιζα με τον Νίκο Καρουέλα. Ναι, εντάξει, κοντά είναι αυτές Κοντά είναι προσωπικότητες. αυτό. Και το διάστημα, όλα αυτά μέσα γίνει. Ναι. Και εμείς μες στο διάστημα είμαστε, ρε φίλε, άρα... Σωστός. Όχι ρε παιδί μου, λέω ότι όταν γίνεται κρατικά αυτό, είσαι υπόλογος και έχεις και πολιτικά κόστη και όλα αυτά. Μπράβο, ναι. Ο Elon Musk μπορούσε να γιολάρει, ας πούμε, δικά μου τα λεφτά τα καίω. Και όλο αυτό λοιπόν το σκηνικάκι εξηγεί πάρα πολλά από αυτά που θα ακολουθήσουν. Γιατί όσο προχωράνε τα χρόνια, γίνεται όλο και πιο ξεκάθαρο ότι αυτό το εγχείρημα δεν είναι καθόλου εύκολο, όσο είχε υποθεί αυτή η κουβέντα ότι μέχρι τέλος δεκαετίας θα έχουμε πάει. Υπάρχουν πάρα πολλές αποτυχίες, υπάρχουν εκρήξεις πυράβλων και υπάρχουν και σοβαρά λάθη. Και φυσικά ο ανθρώπινος παράγοντας, όπως ξέρουμε, ήταν και κύριος λόγος εδώ στην Ελλάδα, είναι πάντα το νούμερο ένα για ό,τι συμβαίνει, έτσι. Αυτό είναι. Τα άλλα όλα λειτουργούν στην εντέλεια, επιτελικό κράτος. Χάρακας. Συγγνώμη, αλφάδι. αλλά εγώ επικαλούμε το δικαίωμα της σιωπής. Τηλεδιοίκηση. Εντάξει, δεν είχαν τηλεδιοίκηση αυτό, γιατί δεν το πατήσανε. Μπήκανε 2 πυράβλοι στο ίδιο τέτοιο και την πατήσανε οι άνθρωποι. Τέλος. Μην γελάτε, θα μας κάνουν σχόλια τώρα ότι... Είμαστε πλυντήρια. Γελάμε, και γελάμε με θανάτους ανθρώπων. Είμαστε πλυντήρια εμείς Νέας Δημοκρατίας, λογικά. Με την καζάντια. Και γελάμε με θανάτους ανθρώπων. Αυτοί είμαστε. Τέλος πάντων, πάμε τώρα να δούμε θανάτους ανθρώπων. Το πιο σκληρό παράδειγμα λοιπόν έρχεται το 1967 με το δυστύχημα του Απόλλω 1. Γιατί κατά τη διάρκεια μιας δοκιμής στο έδαφος, μια σπίθα και μόνο αρκεί για να πάρει φωτιά το καθαρό οξυγόνο μέσα στην κάψουλα και 3 αστροναύτες παγιδεύονται και πεθαίνουν μέσα σε αυτή. Γενικά εκείνες τις δεκαετίες ήταν λίγο κακό να σε λένε Απόλλω. δεν πήγαινε καλά το πράγμα. Εντάξει, εξαρτάται σε ποια ταινία είσαι. Αυτό λοιπόν το γεγονός σοκάρει την κοινή γνώμη και όχι μόνο αυτή, αλλά και την ίδια την NASA, γιατί μέχρι τότε όλο αυτό παρουσιάζονταν σαν κάτι δύσκολο μεν, αλλά κάτι που, ρε παιδί μου, εντάξει, το έχουμε υπό έλεγχο. Και ξαφνικά γίνεται ξεκάθαρο ότι τίποτα στην πραγματικότητα δεν είναι τόσο υπό έλεγχο και ότι μπορεί να χαθούν ζωές πριν καν φτάσουμε κοντά στη σελήνη. Εδώ πριν φύγουμε σχεδόν από το έδαφος. Από το έδαφος, ναι. Και εδώ μπαίνει κάτι ακόμα πιο ανθρώπινο. Ο Γκάς Γκρίνσον, ένας από τους αστροναύτες που χάθηκαν στο Απόλλω 1, είχε ήδη εκφράσει δημόσια τις ανησυχίες του για την κατάσταση του προγράμματος, καθώς λίγους μήνες πριν το δυστύχημα είχε κάνει πολλά σχόλια για το γεγονός ότι αυτό το πράγμα δεν είναι έτοιμο. Και αυτό το λέω όχι γιατί πονώ συνωμοσία, το λέω γιατί δείχνει το κλίμα, ρε παιδί μου, ότι υπήρχε τεράστια πίεση. Και βιασύνη. Και ακριβώς αυτό, υπήρχε πολύ μεγάλη βιασύνη για αυτό το λόγο. Να σου πω, το Απόλλω 1 δεν είναι που έχουν καταγραφεί live οι θάνατοι Πρέπει να είναι. του πληρώματος που πήραν φωτιά. Ναι. Παιδιά, υπάρχει, να ξέρετε, είναι φρικτό. Είναι φρικτό. Υπάρχει το ηχητικό
Στο ίντερνετ. Όποιος θέλει να το ψάξει, πίσω έχει τα αντέρα. Και παρόλα αυτά λοιπόν, τα πράγματα που συνέβαιναν, το πρόγραμμα συνεχίζεται γιατί δεν μπορεί να σταματήσει. Ναι. Έτσι, η Ρωσία τους έχει πάει μπάλα, ο άλλος το έχει υποσχεθεί και κάπου εκεί σιγά σιγά αρχίζει να τελειώνει ο χρόνος, καθώς αυτός είχε πει, ξέρεις, μέσα σε αυτή τη δεκαετία και περνάνε τα χρόνια. Και το θα πάμε στη σελήνη δεν μπορεί πια να μένει στη θεωρία. Οπότε φτάνουμε στο 1969. Στο τσακ, στο νήμα. Ακριβώς. Και εδώ αλλάζει κάτι ακόμα πιο σημαντικό, γιατί πλέον δεν μιλάμε μόνο για πολιτική πίεση ή τεχνολογική πρόκληση, μιλάμε για εικόνα. Δηλαδή για το γεγονός ότι αυτό το πράγμα θα συμβεί και θα το δει κόσμο ζωντανά και από την τηλεόραση. Και φαντάσου να έχεις φάει ήδη αυτή την κατραπακιά, έτσι. Ναι. Και αυτό το πράγμα λοιπόν είναι τεράστιο, γιατί μέχρι τότε οι περισσότερες μεγάλες στιγμές, εκεί βασικά αυτό που θέλω να πω είναι τεράστιο γιατί αλλάζει και κάτι εκείνη τη στιγμή, αν το σκεφτείς, καθώς όπως είπα, οι περισσότερες μεγάλες στιγμές της ιστορίας τις μάθαινες από ένα βιβλίο εκ των υστέρων, ξέρεις, από εφημερίδες, από διηγήσεις κτλ. Εδώ όμως ο κόσμος θα δει για πρώτη φορά ανθρώπους να πατάνε σε ένα άλλο ουράνιο σώμα σε πραγματικό χρόνο. Ή τουλάχιστον έτσι θα του πούνε. Ότι θα είναι, έτσι. Pop. Και εκεί γεννιέται το πρώτο πραγματικό ρήγμα σε όλη την υπόθεση. Όχι γιατί υπάρχει ακόμα απόδειξη ότι κάτι δεν πάει καλά, αλλά γιατί η εικόνα, δηλαδή όλου αυτού του εγχειρήματος, το πώς εν τέλει εξελίχθηκε, είναι τόσο καθαρή και τόσο σωστή. Δηλαδή τόσο καλωστημένα τα είχαμε όλα, που σε κάποιους αρχίζει να μοιάζει υπερβολική, ρε παιδί μου. Δηλαδή, που είναι και όλα στην πραγματικότητα, έτσι. Σαν κάτι να μην ταιριάζει με όλο αυτό το χάος που περιγράφαμε πριν και το ρίσκο και όλο αυτό το κλίμα. Γιατί πραγματικά τους έκατσε. Ναι. Έτσι. Δεν είχαν τα φόντα να πετύχουν κάτι τώρα. Είναι μαλάκα, αυτοκίνητα του 60. Δηλαδή λες μαλάκα τι είναι αυτό. Δεν έχει, πώς να το πω, η τεχνολογία είναι τόσο πίσω. Και άλλοι στην ουσία τι κάνανε. Πήρανε ένα κινητήρα, ξέρω εγώ, με καρμπυρατέρ και χειροκίνητο και πήγανε στο φεγγάρι. Δηλαδή ούτε υπολογιστές, τίποτα ρε μαλάκα, τίποτα. Πήραν κάτι και το πετάξανε με τα χέρια τους και πήγαν στο φεγγάρι. Δηλαδή. Αδερφή, right. Ναι. Δηλαδή, μόνο της Ελλάδας τα παιδιά θα μπορούσαν να φτάσουν εκεί πέρα. Είναι ασύλληπτο. Να το Ναι, είναι. Είναι εκτός ανθρώπινης λογικής. Και κάπως έτσι λοιπόν, χωρίς ακόμα να μιλάμε για όλα αυτά για τις σημαίες, για τις σκιές και όλα τα γκιούμπρι και όλα αυτά που θα δούμε παρακάτω, ο σπόρος της αμφιβολίας έχει ήδη φυτευτεί. Όχι επειδή κάποιος είπε ότι είναι ψεύτικο, αλλά επειδή ο κόσμος έχει μάθει ότι όταν κάτι είναι τόσο σημαντικό και τόσο αναγκαίο πολιτικά για να γίνει, τότε δεν αποκλείεται τίποτα. Δηλαδή δεν αποκλείεται και να το σκηνήμα 69 στο νήμα σου λέει Ναι. έπρεπε να γίνει. Αν δεν γινότανε θα είχαμε επιπτώσεις. Η εκτόξευση λοιπόν γίνεται και το ταξίδι ξεκινάει. Περνάνε οι μέρες και όταν τελικά φτάνουν στη σελήνη η ένταση κορυφώνεται. Ο Νίλ Άρμστρονγκ κατεβαίνει πρώτος και λέει τη γνωστή φράση που όλοι γνωρίζουμε. Ναι, νικήκαμε. Ακριβώς. Και πέφτει νεκρός. Και εκείνη τη στιγμή, για πάρα πολύ κόσμο, αυτό που συμβαίνει δεν είναι απλώς ένα τεχνολογικό κατόρθωμα, όπως είπαμε. Είναι κάτι που μοιάζει να ξεπερνά όλες τις χώρες, τις σημαίες και την πολιτική. Είναι η ιδέα ότι ο άνθρωπος βγήκε από τη γη και πάτησε σε ένα άλλο ουράνιο. Δηλαδή, ακόμα και τώρα να το σκεφτείς, αλλά αυτό είναι αδιανόητο. Αυτό ήταν η ερώτησή μου. Θα την έκανα πιο μετά, αλλά θα την κάνω από τώρα. Έχουμε ξαναπάει. Όχι ρε. Έχουν πάει άλλοι. Δηλαδή οι Αμερικάνοι πήγαν το 69 και δεν έχουν ξαναπάει δηλαδή τώρα. Όχι ρε. Γιατί? Αυτό είναι το ερώτημά μου. Γιατί δεν υπάρχει λόγος ρε φίλε. Είναι η απάντηση. Θα το δούμε και ότι παρακάτω. Είναι τσάμπα λεφτά. Όχι, τεράστιο ρίσκο και εφόσον μπορούμε να στείλουμε μία επαδρομένα πράγματα να συλλέξουν, να έχουν κάμερες, να συλλέγουν
δείγματα. Γιατί να πάρεις το ρίσκο να στείλεις κάποιον. Okay. Δεν υπάρχει λόγος. Και καλά για να καπελώσεις την ιστορία αυτή. Ο Μάσκ, για παράδειγμα, τώρα χαβαλέα να το κάνει. Ο Μάσκ αυτό θέλει να κάνει. Όχι, να πάει ο ίδιος κιόλας. Εκεί θα είναι μαγκιά. Εντάξει. Ο Μάσκ αυτό θέλει να κάνει. Ιδέες. Δεν θέλει να πάει μέχρι τη σελήνη και να γυρίσει. Δεν ξέρω αν σκοπεύει να κατέβουν κιόλας. Και μετά να πάμε στον Άρη. Να κατέβουν να κάνουν ένα τσιγάρο, ρε. Για ένα λεπτάκι, να κατουρίσουμε. Πω! Θα είναι στάση. Στάση για κατούριμα. Ναι. Να πάει να φτιάξω ένα ασύριο. Βάλω κανένα γκούντις. Φαντάζεσαι. Και ακριβή βενζίνη εκεί, μάλλον. Είναι πανάκριβη. Γιατί το εκμεταλλεύεται, δεν έχει άλλο. Ναι, ρε γαμώτο. Αλλά εντάξει, ο Σύριος είναι, ρε φίλε. Θα φορτίζουν το διαστημόπλιο στο φεγγάρι. Φούλα, ρε το μαγκά. Πεσοκόλληση. Όμως λοιπόν, όσο περνάει ο χρόνος και αυτές οι εικόνες αρχίζουν να παίζουν ξανά και ξανά, κάτι, ξέρεις, εκεί αρχίζουν και αλλάζουν λίγο τα πράγματα, γιατί κάποιοι αρχίζουν να τις κοιτάνε λίγο πιο προσεκτικά και έχει φύγει η πρώτη συγκίνηση και έχει αρχίσει η περιέργεια. Και όταν λοιπόν κοιτάς κάτι πολλές φορές, σταματάς να το βλέπεις σαν στιγμή και αρχίζεις να το βλέπεις σαν υλικό υπό επεξεργασία με έναν τρόπο. Ναι. Σαν κάτι που μπορείς να το σταματήσεις, αν είναι ένα βίντεο έτσι, να το αναλύσεις και να ψάξεις. Και εκεί εμφανίζονται οι πρώτες απορίες. Για παράδειγμα, γιατί δεν φαίνονται αστέρια στον ουρανό? Γιατί η σημαία δείχνει να κινείται σαν να ανεμίζει? Γιατί ο φωτισμός μοιάζει να είναι τόσο καλός εκεί δηλαδή, κατάλαβες εδώ μια φωτογραφία. Από πού έρχεται ο φωτισμός, από τη γη? Και γιατί οι φωτογραφίες είναι τόσο τέλειες, ας πούμε, και άψογες? Αυτές οι ερωτήσεις λοιπόν δεν γίνονται στο κενό. Έρχονται πάνω σε όλα αυτά που έχουν προηγηθεί και εξηγήσαμε και πάνω στην πίεση αυτής της δεκαετίας. Στο γεγονός ότι αυτό το επίτευγμα έπρεπε να συμβεί. Στην αίσθηση ότι υπήρχε ένα τεράστιο πολιτικό βάρος από πίσω, οπότε όταν βλέπεις κάτι να πετυχαίνει και με τρόπο τόσο smooth και ομαλό, ρε παιδί μου, τόσο καθαρό, ο εγκέφαλος κάνει αμέσως αυτό το άλμα και λέει μήπως όλα αυτά είναι λίγο υπερβολικά καλά για να είναι αληθινά. Και εδώ αρχίζει η μετατόπιση από το τι ζήσαμε στο τι ακριβώς είναι αυτό που βλέπουμε. Και από τους ίδιους Αμερικάνους τώρα, έτσι. Ναι, Φαντάσου, από τους ίδιους. Ναι, ρε παιδιά, θα μας εκθέσετε τώρα. Θα γελάνε μαζί μας. Και έτσι λοιπόν, ενώ δεν μιλάμε ακόμα για τις θεωρίες, μιλάμε για μία αλλαγή του τρόπου σκέψης και το πώς βλέπανε, πώς έβλεπε ο κόσμος αυτό το γεγονός. Για το σημείο που η εμπιστοσύνη αρχίζει να υποχωρεί και τη θέση της παίρνει σιγά σιγά η υποψία. Και δεν είναι απαραίτητα κακόβουλη, αλλά είναι πιο πολύ ανθρώπινη, ρε παιδί μου. Γιατί όταν κάτι είναι τόσο μεγάλο και τόσο συμβολικό, πάντα θα υπάρξουν άνθρωποι που θα πούνε ότι κάτι δεν μου κολλάει στο ότι έτσι απλά έγινε αυτό το πράγμα, ας πούμε, και τελειώσαμε. Και κάπως έτσι λοιπόν, χωρίς κάποιος να έχει κάποιο μεθοδευμένο πλάνο πάνω σε αυτό, χωρίς κάποιο κεντρικό αφήγημα, αρχίζουμε να βλέπουμε την προσελήνωση όχι σαν γεγονός, αλλά σαν ερώτημα. Και ένα λοιπόν από τα πιο σοβαρά και πρώτα ερωτήματα είναι αυτό που έχει να κάνει με τα φιλμ της πρώτης μετάδοσης. Για χρόνια ο κόσμος πίστευε ότι οι εικόνες που βλέπουμε σήμερα είναι ακριβώς αυτές που μεταδόθηκαν το 1969. Στην πραγματικότητα όμως δεν είναι, γιατί οι αρχικές πρωτότυπες μαγνητικές ταινίες της πρώτης μετάδοσης, αυτές δηλαδή με την καλύτερη δυνατή ποιότητα, στάλθηκαν μετά την αποστολή στο Goddard Space Flight Center της NASA για αρχιοθέτηση. Την δεκαετία όμως του 70 και του 80, η NASA αντιμετώπιζε σοβαρό πρόβλημα με τα αποθηκευτικά της μέσα. Τι φάση, δεν είχαν χώρο, αίθουσα εννοείς? Δεν είχαν αποθηκευτικά μέσα. Δεν είχαν megabyte. Δεν είχαν... Μια memory card. Δεν είχαν που την κεφάλι πλήνε. Οι μαγνητικές λοιπόν ταινίες ήταν ακριβές πολύ και τις επαναχρησιμοποιούσαν συχνά.
Και κανείς δεν φανταζόταν ότι δεκαετίες μετά θα υπήρχε τόσο μεγάλο ενδιαφέρον για αυτό το υλικό. Κάπου λοιπόν σε αυτή τη διαδικασία οι αυθεντικές ταινίες του Apollo 11 γράφτηκαν από πάνω. Πώς έπαιρνε ο πατέρας μας την κασέτα της βάφτισης και έγραφε Indiana Jones. Κατάλαβες. Και φώναζε μετά η μάνα μας. Κάτι τέτοιο έγινε. Ωραία πούστη. Μα λέγανε ολόκληρες Ηνωμένες Πολιτείες είσαι ρε πούστη. Και το θέμα λοιπόν αυτό έγινε επίσημο. Ενώ υπήρχε αυτή που είναι οι κασέτες, τι έγινε και τα λοιπά. Που είναι οι καφέδρες που λέγει ο Τσάκονα. Έπρεπε να είναι ήδη εδώ και να μας περιμένουν. Το θέμα λοιπόν γίνεται επίσημο το 2006 όταν η ίδια η NASA μετά από εσωτερική έρευνα ετών ανακοινώνει δημόσια ότι οι πρωτότυπες ταινίες δεν μπορούν να βρεθούν. Η εξήγηση είναι καθαρά τεχνική και γραφειοκρατική. Για κάποιον όμως που ήδη δυσπιστεί, σου λέει ότι αυτό δεν ακούγεται σαν αμέλεια, αλλά ακούγεται σαν κάποιο τεράστιο κενό. Κενό αρκετά μεγάλο και ιδανικό για να γίνει έδαφος για νέες υποψίες. Έτσι, γιατί σου λέει, ρε φίλε, είπαμε να λούσετε. Ναι, αυτό. Αλλά τώρα τι λούσατε, ρε φίλε. Γράψατε πάνω από τις ταινίες που πήγαμε στο φεγγάρι. Δηλαδή είναι δυνατόν. Ποιο κοροϊδεύετε. Ποιον είχαν φέρει το Χαραλαμπίδε να το κάνει. Μαλάκα, αυτό είναι ελληνική πραγματικότητα. Τη 2.0. Είναι, πραγματικά είναι. Ένα άλλο λοιπόν σημείο που χρησιμοποιείται συχνά είναι οι φωτογραφίες. Ειδικά είναι μια πολύ γνωστή φωτογραφία του Buzz Aldrin, όπου στο γυαλί της στολής του, δηλαδή στην αντανάκλαση, φαίνεται ο Armstrong. Κάποιοι λοιπόν παρατηρούν ότι δεν... που τον έβγαζε φωτογραφία, έτσι, γι' αυτό φαίνεται. Κάποιοι λοιπόν παρατηρούν ότι δεν φαίνεται ξεκάθαρα η κάμερα και αναρωτιούνται ποιος τράβηξε τη φωτογραφία, δεν φαίνεται να κρατάει κάτι στα χέρια του ο άλλος που φαίνεται στην αντανάκλαση, αλλά σου λέει ποιος έβγαλε τη φωτογραφία. Αυτό λοιπόν παρουσιάζεται σαν ένδειξη σκηνοθεσίας, ότι σε ένα στούντιο ήμασταν και υπήρχε υπογωνία κάπου η κάμερα και ξέρεις, έβγαλε εμένα και στην αντανάκλαση έβλεπα τον άλλον. Η απάντηση της NASA βέβαια είναι ότι οι κάμερες ήταν προσαρμοσμένες στο στήθος των αστροναυτών και δεν κρατιόντουσαν πάντα στο χέρι τους. Αλλά και πάλι... Εντάξει, βγάζει λογική, δεν είναι μια... Ναι, οκ, αλλά ρε παιδί μου, όταν βλέπεις αυτή την εικόνα... Είναι και δεν γνωρίζεις και με πώς το κλίμα που έχει δημιουργηθεί, εντάξει. Συν το ότι τώρα σκέψου δεκαετία 60 να είχαν body cams. Δεν το έχει δει ο άλλος. Πού έχει δει body cam. Δεν υπάρχει αυτό. Εντάξει, δεν είναι κριτήριο. Μπορεί κάποιος να το σκέφτηκε, ρε φίλο. Okay. Μα είναι λογικό. Γιατί σου λέω, βλέπεις μια αντανάκλαση, εσύ έχεις συνηθίσει. Τι να βλέπεις, αυτός που είναι απέναντι έχει μια κάμερα, ρε φίλε. Και βλέπω τη φωτογραφία, βλέπω και τους δύο ανθρώπους που είναι εκεί στη φωτογραφία και κανείς δεν κρατάει κάμερα. Άρα ποιος έβγαλε τη φωτογραφία. Δηλαδή σου λέει εντάξει, λογικό είναι. Υπάρχει επίσης αυτό το θέμα που είπαμε πριν με τα αστέρια. Ποιος έβγαλε τη φωτογραφία, το 69. Ναι, ο Χίτλερ. Το Χίτλερ, ναι. 69. Δεν είχαν πάει στην Αργεντινή, ρε μαλάκα, στο φεγγάρι πήγαν. Μπορεί να έχει πάει μαζί. Πρέπει σε όλα από πίσω να είναι ο Χίτλερ. Φαντάζεσαι να πηγαίναν και να πετυχαίναν το Χίτλερ. Υπάρχει μια θεωρία ότι είναι αζωτήρα στο φεγγάρι για ένα τέτοιο. Αλλά φαντάζεσαι να σκάγανε και να ήταν τύπου πρωί, ξέρω εγώ. Και να βγει και με το σόβρακο έξω. Και τη φράτσα, ξέρω εγώ, χαλασμένη. Ο Χίτλερ. Βας μάξ του! Υπάρχει λοιπόν, όπως είπαμε, επίσης το θέμα με τα αστέρια. Σε καμία από τις φωτογραφίες για την προσελήνωση δεν φαίνονται αστέρια στον ουρανό. Μπορεί να έχει νέφος, ρε. Μπορεί... να ήταν στην Αθήνα του 80. Μπράβο. Η επίσημη λοιπόν εξήγηση της NASA είναι φωτογραφική. Λέει ότι η επιφάνεια της σελήνης φωτίζεται τόσο έντονα από τον ήλιο, οπότε οι κάμερες ήταν ρυθμισμένες σε μικρό χρόνο έκθεσης. Εσύ τα ξέρεις καλύτερα αυτά. Ναι, κατάλαβα. Κάτι που σβήνει τα αμυδρά αστέρια. Ναι, ισχύει. Όμως αυτή η εξήγηση ακούγεται τεχνική και όταν κάτι ακούγεται πολύ τεχνικό, για κάποιους ανθρώπους μοιάζει να είναι απλά δικαιολογία. Ναι, okay. Άλλο λοιπόν πολύ γνωστό σημείο είναι η σημαία. Έτσι, νομίζω αυτό είναι που ξέρουν οι περισσότεροι. Στο βίντεο λοιπόν φαίνεται να κινείται.
Κάτι που έρχεται σε σύγκρουση με την ιδέα ότι στη σελήνη δεν υπάρχει αέρας φυσικά, αφού δεν υπάρχει ατμόσφαιρα και όλα αυτά. Η NASA εξηγεί ότι η σημαία έχει ένα μεταλλικό οριζόντιο στήριγμα για να την κρατάει ανοιχτή, ρε παιδί μου, από κάτω. Ναι. Και ότι η κίνηση προέρχεται από τη στιγμή που οι αστροναύτες τη στερεώνουν στο έδαφος και, ξέρεις, την ακουμπάνε, ρε παιδί μου, και έχει ακόμα ενέργεια και κινείται αυτό, ταλαντώνεται. Οκ. Παρ' όλα αυτά, το πλάνο αυτό αναπαράγεται πάρα πολύ, όπως τα έχουμε δει, και μοιάζει όντως, άμα το σκεφτείς, σαν κάτι αφύσικο. Δεν έχει αέρα και φαίνεται η σημαία σαν να κυματίζει. Η σημαία ήταν η πιο μεγάλη δικαιολογία στο να μην πιστέψεις. Την είχα χρησιμοποιήσει πάρα πολύ τη σημαία. Αυτό ήταν από τα πρώτα πράγματα που άκουγες από πιτσιρικάς και ψάρωνες κιόλας. Μα λέγα, όντως, τι γίνεται με τη σημαία. Ακριβώς όπως να σκεφτείς ότι έχει μεταλλικό και όλη αυτή είναι η παπαριά. Παπαριά. Μετά όμως, εγώ αυτό, φίλε, δεν μπορώ να το δώσω στην NASA σαν εξήγηση, γιατί το 2009 ένα δείγμα που είχε δοθεί το 1969 στη Ολλανδία και παρουσιαζόταν ως moon rock, δηλαδή σαν μια πέτρα που φέραμε το φεγγάρι, εξετάζεται και αποδεικνύεται ότι είναι απλά πολυθωμένο ξύλο. Τι στο διάλογο. Και η NASA απαντά ότι, λέει, το συγκεκριμένο δείγμα δεν ήταν επίσημο, λέει, σεληνιακό υλικό, αλλά ένα λάθος δώρο, λέει, που είχε δοθεί σε δημόσια εκδήλωση. Τα χαμαλάκα τώρα, αυτό είναι ετεροτροπή. Αυτό τώρα, αγαπητή NASA, λυπάμαι. Sorry. Λυπάμαι και δεν είναι ότι I want to believe, είναι ότι αυτό που λες δεν συνάδει. Ναι, εντάξει. Έτσι. Δηλαδή τι, ότι τι. Τόσο αν κοροϊδεύατε τους Ολλανδούς και είναι πάρε, αυτό είναι από Τσελήνη, ναι, πάρε. Έτσι. Και το έχει πάρει τότε για Βαρβάρα. Εδώ λέει, κοντά είναι. Και το έχει ξεβράσει το κύμα στο φεγγάρι από του Αγίου Θεοδόρου. Και λέγανε, καλά, μες στη βρώμα εδώ πέρα. Αυτό, το φεγγάρι είναι, αγάπη μου. Αυτό το φεγγάρι. Α, το φεγγάρι. Ναι, ναι. Εντάξει, ναι. Σαν το, έχεις δει που αγοράζουν οικόπεδα στο φεγγάρι. Το έχω ακουστά. Δεν έχω δώσει σημασία γιατί δεν ξέρω πώς μπορεί να γίνει. Πάρουμε κανένα οικοπεδάκι εκεί πέρα. Χαμένο δεν πάει. Καλά, κοίτα, από... Το καλλιεργήσουμε. Ναι. Από το να πάρει σπίτι στην Αθήνα, πιο φθηνό θα είναι. Σωστός. Δεν ξέρω τι τελεστή δόμηση έχει όμως. Παροτήσω την πολεοδομία. Όλα λοιπόν αυτά τα περιστατικά δεν είναι επινοημένα, έτσι είναι πραγματικά. Και το κρίσιμο σημείο είναι πως υπάρχουν, ρε παιδί μου, κάποιες ερμηνείες, γιατί αντί να αποδοθούν ως τεχνικές αστοχίες, τέλος πάντων, κτλ., αρχίζουν σιγά σιγά να ενώνονται μεταξύ τους σε μια πιο ενιαία αφήγηση για το γεγονός ότι δεν έχουμε πάει στο φεγγάρι και μας κοροϊδεύουν. Μια αφήγηση που λέει ότι υπήρχε λόγος να παρουσιαστεί κάτι πιο καθαρό, εντός εισαγωγικών, όπως λέγαμε πριν, κάτι δηλαδή που πήγε τέλεια, και να είναι αυτό το κάτι πιο ελεγχόμενο, γιατί αυτό είναι πιο σίγουρο από το να το κάναμε στην πραγματικότητα, έτσι, και μπορούμε να το παρουσιάσουμε τέλειο. Και όταν λοιπόν έχεις πια αυτή την αφήγηση στο μυαλό σου, τότε η ιδέα ότι αυτό μπορεί να σκηνοθετήθηκε... Μπράβο. Ευχαριστώ. Πάμε να ακούγεται παράλογη. Και ακούγεται τουλάχιστον σε κάποιους σαν μια απάντηση που εξηγεί όλα τα κενά με μία μόνο κίνηση. Μια άλλη θεωρία λοιπόν που επανέρχεται συχνά έχει να κάνει με την ακτινοβολία Van Allen και όχι Van Halen. Για πες. Πρόκειται για κάποιες ζώνες έντονης ακτινοβολίας, οι οποίες υπάρχουν γύρω από τη Γη, που είχαν χαρτογραφηθεί ήδη από τα τέλη της δεκαετίας του 50, και οι υποστηρικτές συνωμοσίας λένε ότι η τεχνολογία του 69 δεν θα μπορούσε να προστατεύσει τους αστροναύτες από αυτές τις θανατηφόρες δόσεις ακτινοβολίας. Άρα λένε το ταξίδι δεν θα μπορούσε να γίνει. Θα τους καίγανε σε φάση. Ναι. Κάτι τέτοιο. Αυτό που συχνά λοιπόν παραλείπεται από ότι το Απόλλω, μάλλον είναι ότι το Απόλλω δεν έμεινε μέσα σε αυτές τις ζώνες για πολλή ώρα και ακολούθησαν, λέει, συγκεκριμένες τροχές ώστε να μειωθεί η έκθεση. Από εκεί δεν παίρνα για ακτινοβολία. Από την άλλη είχε ρεύμα. Μην πάτε από εκεί. Έχει νοτιά. Άλλη λοιπόν θεωρία που υπάρχει,
προσπάθησα να βρω όσους περισσότερες μπορούσα. Ήταν η έλλειψη, λέει, κρατήρων κάτω από το σεληνιακό σκάφος. Δηλαδή, σου λέει αυτό προσγειώθηκε. Εγώ δεν βλέπω στη φωτογραφία να έχει κάνει λακκούβα. Δεν έχει κρατήρα από κάτω. Αυτό δεν το έχω παρατηρήσει. Στις φωτογραφίες λοιπόν του Apollo δεν φαίνεται μεγάλος κρατήρας κάτω από τη μηχανή του module. Η λογική της θεωρίας λέει ότι αν ένα όχημα κατεβαίνει με τον κινητήρα προς τα κάτω, θα έπρεπε να έχει σκάψει, ρε παιδί μου, το έδαφος. Ναι, και από τις φλόγες μπορεί να χρησιμοποιήσει. Ναι, από την πίεση, από τον αέρα, όλο αυτό. Γιατί ήταν τύπου αμμώδηση επιφάνεια, αν θυμάμαι. Κοίτα, θα σου πω τώρα τι λέει η NASA. Η NASA λέει αρχικά ότι ο κινητήρας αυτός είναι χαμηλής όσης. Οπότε, κατά την πώς το λένε, παιδί μου. Τι είναι καν η όση? Ότι, ρε παιδί μου, δεν έχει τη δύναμη που είναι για να φύγεις. Είναι πιο ομαλό, ρε παιδί μου, ναι. Τέλος πάντων. Και ότι λέει το σενηλιακό έδαφος είναι πολύ συμπαχές και σε πολύ μεγάλο βάθος. Οπότε, ρε παιδί μου, δεν έχει να σκάψει. Δεν μπορεί να σκάψει. Δηλαδή δεν είχαν αφήσει. Δηλαδή, συγγνώμη, ρε παιδιά. Και πώς βάλαν τη σημαία? Ναι, ρε παιδί μου, δεν σου λέει ότι δεν μπορώ να το τρυπήσω, αλλά ότι είναι αρκετά σκληρό, ρε παιδί μου, και θέλεις πολύ δύναμη για να κάνεις κρατήρα εκεί πέρα. Δεν μπορείς να το κάνεις απλά έτσι, ακουμπώντας κάτι. Μαλακίες λένε. Απλά μαλακίες λένε. Δεν μπορεί να βάλεις ένα κοντάρι, να σφινώσεις ένα κοντάρι και να κατεβαίνει ένα διαστημόπλιο, όσο χαμηλή και να είναι η όση. Ρε φίλε, εντάξει, ρε παιδί μου, τι εννοείς? Πώς να σου πω, άμα πάω και προσγειωθώ σε ένα βράχο, δεν θα κάνω κρατήρα, αλλά το βράχο μπορώ να το τρυπήσω με ένα τρυπάνι και να βάλω μια σημαία πάνω. Μα είδες εσύ κανένα τρυπάνι? Ρε, βλέπεις κανανάκι? Είδες εσύ κανένα τρυπάνι? Αυτοί κάνανε έτσι και μπήκε σημαία. Εντάξει, μα δεν ξέρω τι έχει σημαία από κάτω. Και εγώ έχω μια σημαία στην παραλία εκεί. Τα κατακατάκα και μπαίνει. Μην γίνεσαι πλυντήριο τώρα για την NASA. Μου τα έχει πληρώσει. Εντάξει, καλοφάγωτα τότε. Έχουν αυτό για την παραλία, ρε, που πάνε. Αυτό σου λέω, αυτό έχω κι εγώ. Και το Αυτά μαλάκα είδες όμως. Και λένε μετά γιατί να πηγαίνουν στο διάστημα. Σωστός. Ανακαλύπτουμε τεχνολογίες. Πολύ φουλ σωστό. Επειδή πήγαμε λοιπόν στο διάστημα, εγώ μπορώ να πάω στην παραλία να πιω τις μπύρες μου πλέον χωρίς να μου παίρνει ο αέρας Αλλά δεν υπήρχε αέρας. Σελήνη, άρα τι τε θέλανε στην τεχνολογία. Εδώ δεν κολλάει. Δεν συνάδει. Δεν συνάδει. Και ήταν και μάου η βαμπρέλα. Αυτές έχουν όλοι. Αυτές είναι καλές. Που είναι και ασημή για να μην παίρνει πολύ ζέστη. Τη στέλνει πίσω. Αντιλιακή έχει. Όλα αυτά διαστημικά, ρε φίλε. Όλα διαστημικά είναι. Επίσης λοιπόν υπάρχει θεωρία για τις σκιές στις φωτογραφίες. Γιατί κάποιοι παρατηρούν ότι οι σκιές δεν είναι παράλληλες. Κάτι που κατά τη δική τους ερμηνεία θα σήμαινε πολλαπλές πηγές φωτός. Ότι, ρε παιδί μου, ανοίγουν οι σκιές, κάνουν, ξέρεις, δεν τρώει από τη μία μεριά μόνο φως. Όπως κάτι που θα μπορούσε να συμβεί μόνο σε κινηματογραφικό στούντιο. Ναι. Η επιστημονική ομάδα του Αμάν όμως, δηλαδή της NASA, εξηγεί ότι το ανάγλυφο, λέει, της σελήνης και η προοπτική της κάμερας, τώρα εδώ αυτά είναι όλα, ήδη είναι ψέματα, έτσι. Σκηνοθετικά όλα αυτά. Παραμορφώνουν, λέει, τον τρόπο που βλέπουμε τις σκιές. Όμως όταν βλέπεις δύο σκιές να συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο, σίγουρα η πρώτη σκέψη σου δεν είναι ότι φταίει η γεωμετρία και τέτοια και NASA, εγώ δεν σε πιστεύω, λυπάμαι. Και έρχεται και ο Σφαγιανάκης μετά και σου λέει: οι σκιές δεν αγαπάνε. Σωστό. Γιατί δεν έχουν ψυχή. Άλλη μια θεωρία λοιπόν, τα έχει πει ο Αλανότης, έτσι, την αλήθεια, αλλά τέλος πάντων. Άλλη μια θεωρία. Και είχε πει για εξωγήινους κιόλας, φυσικά, εντάξει. Αυτό έλειπε. Αφού το έχει πει ότι είναι, ρε. Τι σημαίνει, εμείς τι είμαστε, εσωγήινοι, αφού είμαστε έξω από τη γη, είμαστε εξωγήινοι. Τι με κοιτάς, εγώ συμφωνώ. Όχι, και εγώ συμφωνώ. Δεν υπάρχουν. Εμείς είμαστε εξωγήινοι, αφού είμαστε από την έξω μεριά της γης. Δεν είμαστε μέσα, δεν είμαστε εσωγήινοι. Έτσι. 100% ναι. Ισχύει. Πείτε μας στα σχόλια. Τι να πείτε, μα τι είπαμε, ότι ο ουρανός είναι μπλε, αυτό λέμε τώρα. Ότι αυτό είναι ένα μικρόφωνο και αυτή είναι μια κάμερα. Σαν να βάζεις από την νερό. Ναι, δεν θα μας πείτε τίποτα στα σχόλια. Είπαμε κάτι δεδομένο, πασιφανές. Άμα σε ακούει κάποιος από τριγωνική διάφαση 300 μέτρα κάτω από τη γη. Αν είναι κάποιος μέσα στη γη και είναι εσωγήινος, να μας στείλει μήνυμα. Δεν ξέρω αν έχει σήμα εκεί κάτω. Από Λάρισα σας τηλεφωνώ. Οκ, άμα είστε από Πτολεμαΐδα ή από Κιλκής, που σημαίνει ότι είστε μέσα στη γη, γιατί δεν έχει κατοίκους, δεν υπάρχουν αυτές τις περιοχές, γράψτε στα σχόλια.
Ή από τα Μέγαρα. Ή από τα Μέγαρα. Όντως, στα Μέγαρα δεν έχει ανθρώπους. Αυτό σου λέω, ρε. Στα Μέγαρα δεν υπάρχει ανθρωπίνη ζωή και ύπαρξη. Έχει βρύλ που ζουν κάτω από τη γη και κότες. Ναι, έχει απλά κάποια Από ζωάκια. μινάρια, δηλαδή από μινάρια δεινοσαύρων. Ακριβώς. Το πιο κοντινό ζώο στο δεινόσαυρο Να τα Μέγαρα. είναι η κότα. Ορίστε. Τα Μέγαρα λοιπόν είναι. Γιατί μωρή κότα. Γιατί έτρεχες. Πηγή μυστηρίου. Ακριβώς. Άλλη θεωρία λοιπόν που έχει να κάνει με το πώς επέστρεψαν αυτοί οι άνθρωποι πίσω στη γη. Γιατί. Τι είπε. Όχι, δεν εννοώ με ποιο τρόπο. Θα δεις. Κάποιοι Γιατί λοιπόν. είχαν μπλόκα. Είχε μπλόκα στον Άρη. Μαλάκες έκανα 8,5 ώρες να γυρίσω το Βόλο, ρε μαλάκα. Γαμώ την τρέλα. Τέλος πάντων. Τι γελάει ο άλλος ο μαλάκας. Μην ακούσει να τελεπορηθεί άνθρωπος. Είναι το αστείο. Κόπηκε το. Ένα-δύο. Είμαι τα ηχεία, ρε. Όχι, κομπλέιν. Α, εντάξει. Αυτό που είχαμε μείνει είναι από πού ήρθες ρε φίλε και κάνεις 8 ώρες. Ρε μαλακά, εκτός ότι πήγαμε από παλιά εθνική, δεν ξέρω εγώ τι κάνανε, αλίατρο και όλα αυτά, είχαν τελαπάρει και 2 νταλίκες, είχαν βγει στην άκρη, γαμήθηκαν ρε μαλακά, γαμήθηκαν, γαμώ την τρέλα μου. Έχει δίκιο, γιατί και εγώ γύρναγα την ίδια ώρα. Εγώ γύρναγα από Καμένα Βούρλα και έκανα 4 ώρες από τα Καμένα Βούρλα για να έρθω. Και όχι μόνο Είχατε εγώ. πει από επαρχιακούς και τέτοια. Ρε φίλε, έχει παράκαμψη, αναγκαστική, υπήρχαν δεν είναι. παρακάμψεις, αλλά κάποια στιγμή η φάση χανόταν και πολλοί ταξιδιώτες κάνανε στην άκρη γιατί το GPS όντως τους έδειχνε κάπου αλλού να πάνε. Και χάθηκε ο κόσμος. Σε χαντάκι είχαμε βγει. Χάθηκε. Εμείς δεν χαθήκαμε. Και εγώ απλά δεν έκατσα στην προχωράγαμε. άκρη και άνοιξα το χάρτη να βγάλω από μόνος μου το που θα πάω. Και τελικά έπεσα μέσα ευτυχώς κατά τύχη έτσι. Το πήγα κατά προσέγγιση. Ταλαιπωρία ρε φίλε. 4 ώρες. Αφού κατέβηκα το αυτοκίνητο και ήμουν έτσι μαλακασάτος. Πόναγα ολόκληρος. Τέλος πάντων, Anyway. πάμε να συνεχίσουμε. Άλλη λοιπόν θεωρία που έχει να κάνει με το πώς επέστρεψαν αυτοί οι άνθρωποι στη γη και τι εννοώ. Κάποιοι λοιπόν ισχυρίζονται ότι η τεχνολογία επανεισόδου στην ατμόσφαιρα από τόσο μεγάλη ταχύτητα δεν ήταν επαρκώς δοκιμασμένη, άρα λένε ότι το ρίσκο ήταν τεράστιο, αυτό που λέγαμε πριν, υπερβολικό, γιατί δεν ξέρανε πώς θα μπορεί να καιγόντουσαν την ώρα που μπαίνανε μέσα. Ναι. Και αυτό λοιπόν δένει με τη γενικότερη θεωρία ότι αυτό έγινε κάτι πάρα πολύ νωρίς και πριν στην πραγματικότητα έχουμε την απαραίτητη τεχνολογία να το κάνουμε. Και ταυτόχρονα με αυτό υπάρχει και η θεωρία το πώς ήταν αυτοί οι άνθρωποι όταν επέστρεψαν, γιατί ήταν ρε παιδί μου αρκετά αμήχανοι. Δηλαδή τι εννοώ. Η συμπεριφορά τους μετά ήταν κάπως περίεργη. Και αυτό οι υποστηρικτές αυτής της θεωρίας το βασίζουν σε συγκεκριμένες στιγμές. Ένα λοιπόν από τα πιο συχνά αναφερόμενα περιστατικά είναι η πρώτη συνέντευξη τύπου μετά την επιστροφή του Apollo 11, όταν ο Neil Armstrong, ο Buzz Aldrin και ο Michael Collins κάθονται μπροστά στις κάμερες. Πολλοί παρατηρούν ότι δεν μοιάζουν όπως θα περίμενε κανείς. Δηλαδή δεν υπάρχει έντονος ενθουσιασμός, δεν υπάρχει αυτή η εικόνα των ανθρώπων που μόλις γύρισαν από το μεγαλύτερο κατόρθωμα της ιστορίας του ανθρώπου. Αντίθετα φαίνονται πολύ συγκρατημένοι, σοβαροί, σε σημείο σχεδόν επιφυλακτικοί. Δηλαδή ύποπτοι. Ναι. Απ' την άλλη μεριά, ρε φίλε, εντάξει, να κάνω το δικηγόρο του διαβόλου, εγώ σκέφτομαι, ρε φίλε, μαλάκα στάνιο. Δηλαδή, και σωματική κούραση. Δεν είναι μόνο αυτό. Είναι, ρε φίλε, εγώ δεν θα, μέχρι πιστεύω, ούτε τώρα μπορώ να το συλλάβω αυτό που έχει γίνει. Δεν θα μπορούσα να συνειδητοποιήσω το πού βρέθηκα κάποια στιγμή, Ναι. τι έκανα, πού πάτησα και πού ήμουν πάνω στο χάρτη του σύμπαντος και ξανά έρθα εδώ στη γη. Ναι. Να σε ρωτήσω, έγινε ακαριέα αυτό? Τι εννοείς? Δηλαδή φτάσανε και πήγαν κατευθείαν για συνέντευξη τύπου? Τώρα ακριβώς το χρονολόγιο δεν το ξέρω, αλλά νομίζω είναι με τις στολές στη τέτοια. Γιατί αν έγινε έτσι, όντως η κόπωση σίγουρα είναι τεράστια. Πρέπει να είναι σαν να κάνανε 5 αγώνες Φόρμουλα 1, ξέρω εγώ. Στο λέω γιατί Αλλά δεν το συζητάμε. τους βλέπεις από τη Φόρμουλα 1 πώς βγαίνουν μετά. Δηλαδή έχουν κερδίσει και δεν έχουν αντοχή. Είναι λίγο χαμένοι στο διάστημα. Τι είπες τώρα. Ή να έχουν πάθει jet lag
Από την πτήση. Είχαν διαφορά ώρας. Μπορεί να πέσει σε κενό αέρο. Τι ώρα, τι time zone έχει σελήνη? Δεν ξέρω, συν 3. Άντε, γεια! Άθωνος Βουκουρέστη. Ο Buzz Aldrin, λέει ειδικά, έχει σχολιαστεί πάρα πολύ, γιατί σε κάποιες ερωτήσεις δείχνει να είναι άβολος και αποφεύγει να μπει σε λεπτομέρειες, απαντά με τρόπο που για κάποιους μοιάζει λίγο στημένος. Υπάρχει μια στιγμή που ένας δημοσιογράφος τους ρωτά τι τους εντυπωσίασε περισσότερο και οι απαντήσεις τους δεν έχουν τίποτα το συναισθηματικό μέσα. Είναι τεχνικές, ψυχρές και σχεδόν αποστηρωμένες, ρε παιδί μου. Ναι. Και για όσους πιστεύουν στη θεωρία, αυτό δεν μοιάζει σαν μια φυσική αντίδραση. Ένα άλλο σημείο που συχνά αναφέρεται είναι ότι ο ίδιος ο Neil Armstrong μετά το Apollo 11 αποσύρεται σχετικά γρήγορα από τη δημόσια ζωή. Τι άλλο να κάνει. Καλά, ισχύει Τι αυτό. να κάνει. Να σε ρωτήσω, γιατί έχει πάρει τόσο πολύ. Έχει μείνει τόσο πολύ στην ιστορία ο Neil Armstrong. Τι ήταν ο frontman. Είναι ο πρώτος που βγήκε. Ρε. Ήταν ο πρώτος, Οι άλλοι γιατί δεν έχουν γίνει γνωστοί. Τι είναι ο Χριστοφόρου είναι. Εντάξει, μαλάκα, δεν ξέρεις τον Buzz Aldrin. Όχι, δεν ξέρω. Όχι, μόνο τον Armstrong ξέρω. Μαλάκα, ο Buzz είναι και από το. Έπαιζε και τρομπέτα, ρε αυτός. Πού, στο Καραϊσκάκι. Ο Armstrong λέει. Πού Ρε. έπαιζε? Για τον Armstrong λέει. Α, γι' αυτό, ναι. Ο Buzz είναι ρε μαλάκα και από το παιδικό. Από εκεί είναι το. Α, ναι, δεν το Ναι, ήξερα. ρε μαλάκα, τι. Δεν το ήξερα, συγγνώμη. Τέλος πάντων, ο Armstrong μετά την υποτιθέμενη επίσκεψή του στο φεγγάρι δεν κυνηγάει καθόλου τα φώτα της δημοσιότητας και δεν δίνει και συνεντεύξεις και πάρα πολλές. Καταλαβαίνεις σε ποιον μιλάς. Κάπως έτσι ήταν το mood του. Να σε ρωτήσω, ρε Μάντα. Έχουν μείνει πατημασιές στο φεγγάρι. Έχουν δημιουργηθεί. Γνωρίζεις. Θεωρητικά θα πρέπει να είναι εκεί, γιατί δεν αλλοιώνονται, δεν υπάρχει ατμόσφαιρα. Ακριβώς, γι' αυτό το πρέπει να λέω. είναι εκεί, ναι. Δηλαδή, ωραία. Έχουμε στείλει. Βρε, τα έχουν βρει τώρα, εντάξει, το σποιλάρουμε από τώρα. Συγγνώμη. I want to believe. Συγγνώμη, δεν το γνώριζα. Υπάρχει επίσης ένα πολύ γνωστό απόσπασμα από μια συνέντευξή του χρόνια αργότερα που μιλάει για το διάστημα και λέει ότι υπάρχουν πράγματα που δεν έχουν αποκαλυφθεί στο κοινό. Τι έγινε? Η δήλωση αυτή, ξέρεις, αποκομμένη από το πλήρες πλαίσιο, έχει χρησιμοποιηθεί πάρα πολλές φορές ως απόδειξη ότι κάτι μας κρύβουν εδώ. Κάτι βρωμάει. Η πλήρης εξήγηση για τον ίδιο είναι ότι αναφέρεται σε τεχνικές και στρατιωτικές λεπτομέρειες της εποχής του ψυχρού πολέμου και ότι ρε παιδί μου, ναι, εντάξει, προφανώς είναι πράγματα που δεν έχουν αποκαλυφθεί στο κοινό, αλλά αυτή έτσι η φράση από μόνη της, και όπως ακούγεται, αφήνει χώρο για πολλές Δημιουργεί ερωτήματα. παρερμηνίες, σωστά. Ο Aldrin, από την άλλη, έχει δώσει και δηλώσεις και συνεντεύξεις που σε πολλούς ακούγονται παράξενες. Σε μια συνέντευξη σε μια παιδική εκπομπή, όταν ρωτήθηκε γιατί δεν έχουμε ξαναπάει στη σελήνη, απάντησε του τύπου γιατί δεν πήγαμε και αυτό είναι που συνέβη. Δηλαδή... Τι? Περίμενε, θα σου πω. Όταν λέει αυτός γιατί δεν πήγαμε, εννοεί ότι γιατί δεν ξαναπήγε, το ρωτάει γιατί δεν έχουμε πάει και του λέει γιατί δεν πήγαμε. Οκ, μάλιστα. Αλλά λέει ότι εννοώ ρε παιδί μου ότι γιατί δεν ξαναπήγαμε, γιατί δεν πήγαμε. Όχι ότι δεν έχουμε πάει ποτέ. Τι πονηρό είναι αυτό. Τώρα ψιλοκατάλαβες. Τι πονηρό ρε μαλάκα είναι αυτό. Πολιτικός να γίνει. Δεν ξέρω. Εγώ λέω τι λέει και τι απαντάει. Το μαλάκα. Επικαλέστε Μόλις το είπα δικαίωμα. μαλάκα κάποιον που έχει πατήσει στο φεγγάρι. Εντάξει. Μπροστά από μια κάμερα. Επίσης, νομίζω αυτός είναι στο βίντεο, αν δεν κάνω λάθος. Μπορεί να είναι και ο Armstrong, αλλά δεν έχει πολύ Ποιος σημασία. θα κάνει hip-hop, hip-hop. Ή ο Aldrin είναι ο Armstrong. Είναι, ας μπει ο φίλος που παρεξηγήθηκε που μπέρδεψα τον μπασίστα του Ozzy να μας διορθώσει. Δέχεται λοιπόν μια δημόσια, υπάρχει σε βίντεο αυτό, δημόσια παρενόχληση από έναν άνθρωπο που το κατηγορεί ότι λέει ψέματα. Είναι ψέματα αυτά και πρόστιχα λέει του Όλα ψινάκι. αυτά είναι ψέματα. Ακούτε. Και πρόστιχα του ψινάκι νομίζω το είπε. Πρόστιχα το Μητσοτάκη. Α, του Μητσοτάκη, ναι. Εντάξει ρε μαλάκα, πολιτικός είναι κι αυτός. Ο Έλντριν μας έδωκε και φάγαμε, αγόρι μου. Και μετά, πώς το λένε, τον αποκαλεί ψεύτη ρε παιδί μου,
τον κατηγορεί, τον βάζει μια βίβλο εκεί να ορκιστεί ότι έχει πάει κτλ. Πω, την άνομα, βαριόντουσαν Ο πάρα άνθρωπος ήταν και 72 χρονών. Τέλος πάντων, κάποια στιγμή του κολλάει πολύ. πολύ. Κουτελό. Ναι. Και του τραβάει ένα μπουκέτο ίσιο. Ποιο σε ποιον? Ο αστροναύτης. Ο δικό μου. παππούς. Εντάξει. Ναι. Εντάξει. Τον άλλον. Μου κολλάς μαγκές μαλάκα, έχω το φεγγάρι. Ξέρεις από που είμαι εγώ. Του τράβηξε ένα ίσιο και ηρέμησε μετά. Νομίζω δεν ξανανόχλησε. Πρέπει να έχασε και την πίστη του αυτός. Μπράβο. Μάγκας. Καλά του κάνε. Φίλε, εγώ το φεγγάρι. Υπάρχει επίσης και το γεγονός ότι αρκετοί αστροναύτες του προγράμματος Apollo, γιατί δεν είναι μόνο αυτοί, έτσι. Είχε κι άλλο πλήρωμα. Όχι, ενώ υπήρχαν Apollo 1 μέχρι 11, ρε παιδί μου. Τα άλλα τα απ' όλα. Το προγράμματος, ναι. Αν δεις, ας πούμε, και στην ταινία, είναι ξέρεις, αυτοί που πήγανε, τους επιλέξανε, ρε παιδί μου. Δηλαδή, όλοι αυτοί στο πρόγραμμα δεν ξέραν ποιος θα πάει ή ποιος θα είναι στην αποστολή που τελικά θα τα καταφέρει. Μίλησαν αργότερα για ότι πολλοί από αυτούς είχαν κατάθλιψη, ζούσαν σε απομόνωση και είχαν δυσκολία να επιστρέψουν στην κανονική ζωή. Τώρα, για τους υποστηρικτές της θεωρίας, αυτό σημαίνει ότι, ρε παιδί μου, είχαν πολύ μεγάλο ψυχολογικό βάρος επειδή κρατάγανε κάτι μυστικό που δεν μπορούσαν να πούνε. Πάντως, για την επιστημονική κοινότητα, αυτό ήταν ψιλοαναμενόμενο, γιατί όταν ζεις κάτι που κανείς άλλος δεν έχει ζήσει και δεν μπορεί να καταλάβει πώς είναι αυτό το πράγμα. Δηλαδή, τι να σου πω, μεσοπέλαγα βρίσκεσαι πάνω σε ένα σκάφος και κοιτάς γύρω-γύρω και είναι το άπειρο και χαώνεσαι. Πόσο μάλλον να έχεις πάει στο διάστημα και στη σελήνη. Και ότι, ρε παιδί μου, για αυτούς τους ανθρώπους είναι φυσιολογικό να μην μπορούν να έχουν μια επιστροφή στην καθημερινότητα έτσι και στα καθημερινά πράγματα. Όλα αυτά τα περιστατικά λοιπόν απομονωμένα και επαναλαμβανόμενα δημιουργούν έτσι μια συγκεκριμένη εικόνα για το γεγονός. Μια ακόμα θεωρία είναι αυτή που λέγαμε πριν, το ότι γιατί δεν ξαναπήγαμε. Και το ερώτημα αυτό στην ουσία, όπως είπα, είναι αρκετά απλό, καθώς η απάντηση της NASA είναι και για οικονομικούς και για πολιτικούς λόγους, καθώς το πρόγραμμα αυτό κόστισε πάρα πολλά μεγάλα ποσά, ας πούμε, και ότι αφού ο στόχος επετεύχθη, η χρηματοδότηση κόπηκε και δεν υπήρχε η ανάγκη να ξαναγίνει αυτό. Και όπως σου είπα, δεν υπάρχει και ανάγκη να πάμε επανδρομένα εκεί. Δηλαδή, μπορούμε να πάμε με τα μη επανδρομένα οχήματα, να συλλέξουμε και να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Αν υπάρχουν πουθενά βιντεάκια τώρα με από ένα επανδρομένο όχημα να κάνει ένα λαϊβάκι, να δούμε αν ακόμη η σημαία στη θέση της. Νομίζω, ρε φίλε, ναι, εννοείται. Δεν είχαμε και ένα, πώς το λένε, όχημα εκεί, ένα, πώς λέγονται αυτά, rover, που κυκλοφορούσε, που είχε μείνει παραπάνω από πολλά περισσότερα χρόνια από ό,τι περιμέναμε και έστελαν φωτογραφίες, κάμερα, τα πάντα. Και υπήρχε σημαία εκεί. Έχουμε παρουσία, ρε φίλε, στη σελήνη, είναι έντονη, δεν είναι ότι δεν είναι τίποτα εκεί. Αλλά, όπως είδαμε, όλα αυτά για να τα κάνεις και να τα πιστέψουν, χρειάζεσαι και ένα καλό σκηνοθέτη για να σου φτιάξει αυτή την ταινία. Αυτά θα είμαι στο επίμαχο σημείο. Και έτσι λοιπόν μπαίνει στο κάδρο ο κύριος Stanley Kubrick. Και όχι επειδή υπάρχει κάποιο έγγραφο που να λέει ότι συνεργάστηκε με την NASA ή κάτι τέτοιο. Μπαίνει γιατί μέσα σε όλο αυτό το κλίμα αμφιβολίας μοιάζει να ταιριάζει υπερβολικά καλά στο ρόλο που του δίνουν οι θεωρίες. Η αφετηρία λοιπόν είναι το 2001 A Space Odyssey που βγαίνει το 1968, ένα μόλις χρόνο πριν το Apollo 11. Ναι. Για την εποχή του λοιπόν αυτή η ταινία είναι σοκαριστικά καλή και ρεαλιστική. Σου έδειξα και μερικά πλάνα πριν που δεν την είχες δει. Ο τρόπος που κινείται η κάμερα, η αίσθηση αυτή που σου δημιουργεί ότι βρίσκεσαι μέσα σε ένα κενό, το πόσο καλά αποτυπώνει την έλλειψη βαρύτητας, που μπορεί στον κόσμο τώρα αυτά να φαίνονται λίγο αστεία με τις νέες τεχνολογίες, με τα CGI και όλα αυτά, αλλά μέχρι τότε δεν ήταν κάτι γνωστό αυτό το πώς μοιάζει στον άνθρωπο και ο άλλος το έκανε άψογα. Πώς το ήξερε ότι αυτό έτσι είναι. Όλα αυτά λοιπόν κάνουν τον κόσμο να νιώθει ότι βλέπει κάτι που δεν μοιάζει που μοιάζει μάλλον με κινηματογραφικό κόλπο, αυτό που βλέπουν να συμβαίνει με την προσελήνωση.
Και εκεί γεννιέται λοιπόν αυτή η σκέψη ότι αν κάποιος μπορεί να κάνει το διάστημα να φαίνεται τόσο αληθινό στην οθόνη, ίσως μπορεί να κάνει κάτι πολύ μεγαλύτερο να μοιάζει αληθινό. Αυτό από μόνο του δεν αρκεί. Είναι απλώς μία εντύπωση. Η θεωρία αυτή αρχίζει να δένει λίγο αργότερα όταν μπαίνει στη συζήτηση το The Shining, η ταινία. Η Λάμψη. Και συγκεκριμένα υπάρχουν δύο κομμάτια, υπάρχουν και νομίζω και αρκετά παραπάνω, αλλά είναι δύο τα κύρια κομμάτια που το κάνουν αρκετά ύποπτο. Το ένα είναι το δωμάτιο 235, αν θυμάσαι στην ταινία, γιατί εκεί πολλοί λένε ότι το αριθμός 235 δεν είναι τυχαίος. 2 και 3, 5 και 5, 10. Όχι, δεν έχει να κάνει με αυτό. Έχει να κάνει ότι... 2, 3, 6 και 5, 11. Απόλλω. Σωστό. Εντάξει, τα ανακάλυψα, το βρήκα. Όχι. Σας ξεσκέπασα. Λένε ότι 2,37 χιλιάδες μίλια είναι περίπου η απόσταση γης Ελλήνης, άρα ο Κιούμπρικ αφήνει ένα μήνυμα εκεί. Ότι είναι κοντά, αφού 2,35 δεν είπες. 2,37, τι λέω ρε μαλάκα. Α, συγγνώμη. Έχω και δυσλεξία. Εντάξει, δεν είναι κάτι. 2,37. 2,37. Αυτό Οπότε χάλασε δικιά μου θεωρία. Δεν βγαίνουν τα νούμερα. Βέβαια, να πούμε ότι αυτό είναι λίγο μούφα, καθώς η απόσταση γης Ελλήνης δεν είναι κάτι σταθερό. Απομακρυνόμαστε και έγινε ελλειπτική η τροχιά, άρα κάποιες στιγμές είμαστε πιο κοντά, κάποιες πιο μακριά. Μήπως είναι η μέση. Ούτε αυτό είναι, θα σας προλάβω, γιατί η μέση απόσταση είναι 2,38,8 και όχι 2,37. Οπότε δεν αντιστοιχεί σε κάποια μέση τιμή. Πάντως είναι γιατί πιαστήκαν από εκεί, καθώς αυτή η ταινία είναι βιβλίο, έτσι, είναι το βιβλίο του King και στο βιβλίο το δωμάτιο είναι το 217. Τώρα μας γαμίσετε με τους αριθμούς. Ναι, αλλά σου λέει, ναι, περίμενε όμως, σου λέει γιατί ο άλλος να το αλλάξει την ταινία και να το κάνει 2,37. Στην τύχη τα έριξα κι εγώ. Κάτι γίνεται, σου λέει εδώ. Είναι και λίγο κοντά ο αριθμός της απόστασης. Κατάλαβες. Ναι. Βέβαια, η εξήγηση είναι πολύ πιο απλή από όλα αυτά και ο λόγος είναι ότι το ξενοδοχείο που γινόντουσαν τα γυρίσματα ζήτησε να μην χρησιμοποιηθεί το 2,17 καθώς είναι πραγματικό δωμάτιο και φοβήθηκαν ότι οι πελάτες θα απέφευγαν να μείνουν εκεί. Ηλίθιοι, αν με ρωτάς, γιατί έγινε θρύλος η ταινία και άμα υπήρχε αυτό το δωμάτιο πιστεύω θα ήταν το πιο ακριβό δωμάτιο. Τέλος πάντων. Το 2,37 δεν υπήρχε σαν δωμάτιο στο ξενοδοχείο, οπότε ήταν η πιο ασφαλής επιλογή, ας πούμε, και βάλαν αυτό το νούμερο. Έτσι λοιπόν φαίνεται ότι κάπως αρχίζει να πατάει πιο σταθερά αυτή η θεωρία, καθώς η αλλαγή δεν έγινε από το King, αλλά έγινε από τον Kubrick. Και επειδή ο Kubrick όντως ήταν γνωστός ότι τίποτα στις ταινίες του δεν είναι τυχαίο, για πολλούς αυτό σημαίνει ότι σίγουρα κάτι θέλει να μας πει με αυτό που έκανε. Και έτσι λοιπόν, όταν ένας δημιουργός ξέρουμε ότι ταυτόχρονα δεν κάνει τίποτα τυχαία και την ίδια στιγμή δεν σου δίνει και την απόλυτη εξήγηση για το γιατί επιλέχθηκε αυτό ο ίδιος, αφήνει χώρο για πολλές παρερμηνίες. Το ίδιο συμβαίνει και με τη σκηνή όπου ο μικρός Ντάνι της ταινίας φοράει pullover που γράφει πάνω Apollo 11. Έλα, Τώρα, φυσικά, έτσι, για τους υποστηρικτές της θεωρίας αυτό είναι ξεκάθαρο μήνυμα, αλλά η αλήθεια, η αλήθεια, είναι ότι αυτό ήταν ένα παιδικό ρούχο της εποχής που έπαιζε πάρα πολύ. Δηλαδή, το merch του Apollo και αυτά παίζανε το Apollo 11, ήταν κάτι της εποχής, ας πούμε, που έπαιζε εύκολα. Τώρα, δεν ξέρω πόσο τυχαίο μπορεί να είναι αυτό. Αυτό είναι όντως λίγο περίεργο. Είναι αρκετά. Όλα αυτά, λοιπόν, αν θέλετε να τα δείτε εις βάθος και αναλυμμένα, να σας πω ότι υπάρχει ένα ντοκιμαντέρ που λέγεται Room 237. Παίζει να είναι και στο Netflix. Ναι. Και... Μην με σκάς και το δω σήμερα. Ναι, ωραίο είναι και δεν ασχολείται μόνο με ασχολείται με όλες τις θεωρίες που έχουν να κάνουν με την ταινία του The Shining, αλλά ασχολείται και με αυτό. Τώρα υπάρχουν και κάποιες πιο έτσι αφηρημένες θεωρίες γύρω από το θέμα που λένε ότι
ο Kubrick είχε πρόσβαση σε κάμερες που είχαν μόνο, κάτι τώρα δεν θυμάμαι τα τεχνικά χαρακτηριστικά, που είχε μόνο η NASA και ότι αυτός ήταν και ανακατευόταν και με την επιστημονική κοινότητα γιατί είχε σαν χόμπι να λύνει εξισώσεις και προβλήματα στον ελεύθερο του χρόνου και κάτι τέτοια. Πιο ελαφριά. Το θέμα είναι όμως ότι στην πραγματικότητα, αν όλο αυτό ήταν ένα ψέμα και αν η προσελήνωση ήταν ένα στημένο γεγονός, ας πούμε, για εσωτερική κατανάλωση και όχι για παγκόσμια προβολή, θα ήταν λίγο πιο εύκολο να περάσει, γιατί θα πέρναγε μόνο από τα φίλτρα, ας πούμε, του αμερικανικού κράτους. Όμως τώρα είναι κάτι το οποίο πρέπει να περάσει τα φίλτρα όλης της ανθρωπότητας, έτσι. Και εδώ είναι που ξαναεπιστρέφουμε στο γεγονός ότι βρισκόμαστε στον ψυχρό πόλεμο, γιατί τη δεκαετία του 60 η Σοβιετική Ένωση παρακολουθούσε τα πάντα, όπως ξέρουμε, και όχι χαλαρά και από απόσταση, αλλά με πολύ έντονη κατασκοπική τεχνολογία, και οι Σοβιετικοί δεν ήταν απλοί θεατές όλης αυτής της κούρσας του διαστήματος, αλλά ήταν αντίπαλοι. Έτσι λοιπόν, αν υπήρχε έστω και η παραμικρή πραγματική ένδειξη ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες παρουσίαζαν κάτι ψεύτικο ως πραγματικό, θα ήταν η μεγαλύτερη προπαγανδιστική νίκη στην ιστορία της Ρωσίας, αυτό, έτσι. Και όμως αυτό δεν συνέβη ποτέ. Αντίθετα, οι Σοβιετικοί επιστήμονες επιβεβαίωσαν τα ραδιοσύματα των Απόλλω ότι προέρχονταν από τη σωστή κατεύθυνση της Ελλήνης. Προς τιμήν τους κιόλας. Με σωστό χρονισμό, σωστή καθυστέρηση, όλα αυτά τα επιστημονικά. Και δεν μιλάμε σαν κάτι που μπορείς να το... Πώς να το πω... να το κλέψεις, να το κοροϊδέψεις αυτό το πράγμα. Έτσι. Δεν είναι σήμα στην τηλεόραση ή κάτι που παρουσιάζει σε ένα στούντιο. Ναι. Και δεν ήταν μόνο οι Σοβιετικοί που το επαλήθευσαν αυτό, έτσι. Σταθμοί στην Αυστραλία, στο Ηνωμένο Βασίλειο, ακόμα και ανεξάρτητοι, ας πούμε, ραδιοερασιτέχνες, κατέγραφαν ακριβώς τις ίδιες μεταδόσεις. Αυτό είναι κάτι που δύσκολα είναι μια δυνατή απόδειξη. Χωράει στο αφήγημα ότι τα σκηνοθετήσαμε, ας πούμε, και τα κάναμε όπως θέλουμε. Καθώς θα έπρεπε να έχει συντονιστεί όχι μόνο η NASA, αλλά και ολόκληρη η παγκόσμια επιστημονική κοινότητα, ας πούμε, ακόμα και οι αντιπάλοι της και οι ερασιτέχνες και όλος ο κόσμος. Ναι. Κοίτα, υπήρχε... Ρε φίλε, έχω ακούσει και μια φήμη ότι όντως πήγανε. Απλά αυτά που βλέπουμε είναι σκηνοθετημένα μόνο. Ναι, δεν μπορούσε να καταγραφεί και για να το αποδείξουν απλά κάνανε αυτό το... Αυτό το ακούω σαν θεωρία. Παίζει, λες, Δεν ξέρω αν παίζει, αλλά είναι πιο λογική θεωρία. Ας πούμε, ξέρω εγώ, τι να πω, μπορεί να στείλαν κάτι άλλο εκεί πέρα και να έστελναν ραδιοσύματα, ξέρω εγώ, πονηρός. Κατάλαβες. Πονηρίδης. Ναι. Βέβαια, μετά έρχονται και τα δεδομένα που δεν παράχθηκαν από τις ΗΠΑ, καθώς χρόνια αργότερα χώρες όπως η Ιαπωνία, η Ινδία και η Κίνα στέλνουν δικά τους σε ελληνικά σκάφη σε τροχιά γύρω από τη σελήνη. Η Ινδία. Σοπάρα. Ναι, είναι δυνατή η Ινδία, νομίζω, στο διάστημα. Okay. Και όχι για να επαληθεύσουν αν η Αμερική πήγε ή δεν πήγε, αλλά για τους δικούς τους επιστημονικούς λόγους ο καθένας. Και στις φωτογραφίες που τραβούν φαίνονται και τα σημεία προσγείωσης στον Απόλλω, η βάση του ελληνικού σκάφους, ο εξοπλισμός, τα ίχνη που αφήσαν οι αστροναύτες στην επιφάνεια και όλα αυτά. Okay. Και το σημαντικό έτσι σε αυτό είναι ότι καμία από αυτές τις χώρες δεν έχει λόγο να προστατεύσει το αμερικάνικο αφήγημα. Αντιθέτως, ειδικά η Κίνα θα είχε κάθε συμφέρον πλέον να αμφισβητήσει την αμερικάνικη πρωτιά που είχε αυτό το περιθώριο. Δεδομένου ότι αν δεν είχαν πάει θα ήταν μεγάλη νίκη για την Κίνα, ας πούμε, να πει ότι τα στείλω εγώ τώρα. Το ας γαμίσω. Αν γυρίσω, θα τους γαμίσω. Και λέει, Νίλ Άρμστρονγκ. Αν δεν γυρίσω, θα μου κλάσουν τον μπούτσον. Έτσι λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι αρχίζει να γίνεται όλο και πιο δύσκολο για τη συνωμοσία να σταθεί, χωρίς
να πρέπει να το διωγγώνουμε υπερβολικά, ρε παιδί μου, αυτό το πράγμα και να κάνουμε πολλαπλές παραδοχές. Μάλιστα. Και επειδή σε βλέπω έτσι ότι έχεις όρεξη να εμβαθύνεις, Θέλω να πάμε να εμβαθύνουμε. πάμε λίγο πίσω. Πήγαινε πίσω. Και δεν εννοώ στα γεγονότα και τις αποδείξεις, αλλά σε κάτι πιο βάθη. Βάλε μπρατσάκια, Γιάννη. Πάμε. Πνίγουμε. Θα πάμε στα ανοιχτά. Στο γιατί μας απασχολεί ακόμα και σήμερα αυτό το πράγμα, έτσι. Γιατί μισό αιώνα και μετά, με δεδομένα, με μετρήσεις, με επιβεβαιώσεις, το ερώτημα αυτό δεν έχει πεθάνει και μάλλον παίζει να μην πεθάνει και ποτέ. Γιατί πιστεύω ότι η προσελήνωση δεν είναι απλώς ένα ιστορικό γεγονός, ρε παιδί μου, είναι ένα σύμβολο για την ανθρωπότητα, έτσι. Και τα σύμβολα δεν τα κρίνουμε με τον ίδιο τρόπο που κρίνουμε τα γεγονότα. Τα κρίνουμε με βάση το τι μας κάνουν να νιώθουμε. Δηλαδή, εγώ από τη στιγμή που έγραφα αυτό το επεισόδιο, ας πούμε, και έβλεπα όλα αυτά, πάντα είχα αυτό το μούδιασμα, ρε παιδί μου, το μάλακα, τι έχει συμβεί, ας πούμε, εκεί πέρα. Δηλαδή, αυτή την ιδέα ότι ο άνθρωπος πάτησε σε ένα άλλο ουράνιο σώμα. Ναι, Είναι τρομακτική στο κεφάλι μου. Όχι απλά εντυπωσιακή, με τρομάζει και λίγο με κάποιο τρόπο, γιατί αν αυτό είναι αλήθεια, τότε σημαίνει ότι τα όρια που νομίζουμε ότι έχουμε στην καθημερινότητά μας δεν είναι πραγματικά, δεν είναι αυτά. Σημαίνει ότι η ανθρώπινη δυνατότητα είναι μεγαλύτερη από όσα νιώθουμε στην καθημερινότητα. Με κυνηγάει αυτή η λέξη, ότι είναι άσφαλτρο. Χαντάκι. Και αυτό λοιπόν δημιουργεί μια αντίφαση μέσα, να βράζουμε, να νιώθουμε σαν ζεύρες. Ζούμε λοιπόν τις μικρές ζωές μας, ας πούμε, ο καθένας, που έχουν τους περιορισμούς μας, την γραφειοκρατία μας, τα λάθη μας, ανικανότητα, κίνηση, βρισχές, όλα αυτά τα πράγματα. Ναι. Και ταυτόχρονα είμαστε το ίδιο είδος που κατάφερε και πήγε στο φεγγάρι. Δεν σε κάνει να μπορείς. Και μάλιστα με υπολογιστές πολύ πιο. Δηλαδή, όχι πολύ πιο. Είναι, δηλαδή, σε σχέση με το κινητό που κρατάω τώρα στα χέρια μου, πήγαν. Είναι αστείο η υπολογιστική δύναμη που είχαν τότε. Εδώ οι άλλοι δεν είχαν memory cards, πλάκα. Τι κάρτσε, μαλάκα, floppy disk και. Καταλαβαίνει, ναι, εντάξει. Εδώ δεν είχαν που να γράψουν, να πούμε, και τα γράφαν από πάνω στις μαγνητικές. Αφήναν το PlayStation ανοιχτό όλο το βράδυ. Ναι, γιατί θα χάνουν το save μετά. Και θα έπρεπε να ξεκινήσουμε από την αρχή. Και κάπου εκεί νομίζω ότι γεννιέται η δυσπιστία, όχι επειδή σίγουρα λένε ψέματα, αλλά επειδή δεν ταιριάζει με την εμπειρία που έχει ο καθένας μας από αυτόν τον κόσμο, ρε παιδί μου. Γιατί αν ο κόσμος μας γύρω μοιάζει τόσο χαοτικός και πρόχειρος, πώς γίνεται κάτι τόσο ακραία δύσκολο να έχει γίνει με τόσο μεγάλη επιτυχία? Εννοείς ότι δεν μπορούμε ούτε τώρα να λογιστούμε το πώς μπορεί να έχει συμβεί. Ναι, και ο καθημερινός άνθρωπος, ρε παιδί μου, που δεν μπορεί να βάλει δύο πράγματα σε τάξη, να κανονίσει δύο δουλειές. Ναι. Πώς να καταλάβει ο κεφαλός του όλο αυτό που πρέπει να συμβεί για να πετύχουμε αυτό το πράγμα? Η θεωρία συνωμοσίας σε αυτό το επίπεδο δεν είναι ότι απλά έχουμε την τάση να αρνούμαστε τα πράγματα. Είναι ένας τρόπος να επαναφέρουμε την πραγματικότητα σε κάτι που μας φαίνεται πιο διαχειρίσιμο. Το δεν έγινε είναι ψυχολογικά πιο εύκολο από το να πούμε έγινε, αλλά εγώ δεν μπορώ να οργανώσω τη ζωή μου την ίδια, ας πούμε. Εντάξει μωρά, δεν είναι έτσι τώρα. Ρε φίλε, εντάξει, cool. Σου λέει, πώς να το πω, είναι ψυχολογικό το ζήτημα. Σου λέει, σε κάνει να νιώθεις λιγότερο άχρηστος, ας πούμε. Σου λέει, υπάρχει, ρε παιδί μου, και αυτή η ανάγκη ότι εγώ ξέρω, είμαι έξυπνος. Κατάλαβα την κοροϊδία σας, ας πούμε. Υπάρχει αυτή η ανάγκη full. Αλλά, ρε παιδί μου, εδώ υπάρχει και μια παγίδα ότι προβάλλουμε την σημερινή μας καχυποψία στο παρελθόν και ξεχνάμε ότι εκείνη την εποχή δεν είχε ο άνθρωπος την πολυτέλεια να μην πάρει αυτά τα ρίσκα, έτσι. Δηλαδή, όπως είπαμε, οι άνθρωποι ζούσαν μέσα στην αγωνία, μέσα στο ότι δεν ξέρουν τι θα γίνει
και δεν υπήρχε η δυνατότητα να μην το προσπαθήσουν και να μην το κάνουν, έτσι. Και αυτό νομίζω ότι ήταν το πιο σημαντικό κίνητρο σε όλη αυτή την αποστολή, ότι πήγαιναν τεράστια ρίσκα γιατί έπρεπε να γίνει και δεν υπήρχε κάτι άλλο. Ναι. Εγώ τους φαντάζομαι να έχει την ιδέα, ρε μαλάκα, ο ένας ο επικεφαλής για να πάει στο φεγγάρι και να είναι ο Γιώργος και να μην το εμπιστεύεται πολύ το σχέδιο. Και να του λέει, πού να πάμε τώρα εκεί πέρα, ρε, πού να μπλέξουμε εμείς από σεφ, από μεφ, να μην μας πιάσουν τον κόλο. Και να του λέει, εδώ ρε μαλάκα, να κάνουμε τα δικά μας, ρε, τα δικά μας, τα ωραία μας. Και να του λέει, ρε, να με τρελάνεις, δεν τα είχαμε συμφωνήσει, ρε Γιώργο. Του λέει ο άλλος, αφού τα είπαμε, δεν τα είπαμε. Να τα ξαναπούμε, ξέρω εγώ. Αυτό που θέλω να πω έτσι κλείνοντας αυτό το επεισόδιο είναι ότι το πήγαμε ή δεν πήγαμε ίσως να έχει τελικά να λέει λιγότερα για τη σελήνη και περισσότερα για εμάς τους ίδιους. Για το πόσο δύσκολο μας είναι να πιστέψουμε ότι σε ένα συλλογικό επίτευγμα της ανθρωπότητας εκείνη τη στιγμή και το πόσο πιο άνετα μας κάνει να νιώθουμε το ότι πάντα υπάρχει ένα αλλά. Κοίτα, ξέρεις τι, παίζουν πολλά ρόλο, ρε. Υπάρχουν πολλά τα κριτήρια που χαλάνε το αφήγημα. Το ένα είναι αρχικά, ότι είναι Αμερικάνοι. Που είναι ένας λαός, εντάξει, προσωπικά εμένα μου είναι φουλ αντιπαθής οι Αμερικάνοι σαν, όχι οι κάτοικοι, το κράτος μου είναι πάρα πολύ, το μισό το κράτος της Αμέρικης. Οπότε αυτό... Όλες οι μεγάλες υπερδυνάμεις. Ναι, οι κακές υπερδυνάμεις. Δεν υπάρχουν καλές. Ούτε οι Άπωνες. Τι εννοείς? Θα μας κόψουνε. Γιατί, το Ιώτα. Εντάξει, Pearl Harbor, ξέρω εγώ, δυνάμεις του άξονα, δεν έγινε κάτι. Σωστά, ναι. Το ξεχάσεις αυτό. Υπήρχε αυτή η μικρή ιστορική λεπτομέρεια. Το ξεχάσεις αυτό. Τέλος πάντων, ναι, μωρέ, λες Αμερικάνοι. Όταν λες Αμερικάνοι, με τη μία σου έρχεται στο μυαλό, ρε φίλε, η τσατσιά, η πονηριά. Κατάλαβες. Γι' αυτό χάνει την εμπιστοσύνη της. Αν ήταν κάποιος άλλος λαός που σου βγάζει μια παραπάνω εμπιστοσύνη, δεν ξέρω τώρα ποιος θα είναι. Σαν την Ελλάδα. Ναι. Αν ήμασταν εμείς, κάργα, εύκολα. Εύκολα. Επί τόπου, μην ψάχνεις. Όταν πηγαίναμε εμείς, εσύ. Ένα φραπέ θέλα. Είχαμε πατήσει με πάρεξ πάνω εκεί. Μαλάκα από και πέ. Το λιγότερα λεφτά πήρε ο Μάσκ για να κάνει τους πυράβλους. 2, κάτι δις δεν είναι διαχειρίζεται. 2,1 δις. 1,6 πήρε ο Φραπές. Όχι, ο άλλος. Ο Τέσλας, ο Elon Musk. Μαλάκα, 2,1 για τρακτέρ, εσκαβές. Και ο άλλος 1,6 για πύραυλο. Κάτσε καλά. Από εκεί πέρα, μαλάκα. Πραγματικά. Τέλος πάντων. Ναι. Αυτό ήθελα να πω έτσι για το τέλος. Πολύ ωραίο, όχι, πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο επεισόδιο. Μας επανέφερε, γιατί το ερώτημα θα πλανάτε. Είναι και ΑΕ. Και τώρα να πάει κάποιος άλλος, κάποια άλλη χώρα να στείλει επανδρομένο σκάφος πάνω στη σελήνη και να ξαναπατήσει, θα μπορεί κάποιος πάρα πολύ εύκολα και ελαφρά να πει «Καλά, AI είναι, εντάξει, ψεύτικο βίντεο είναι». Το έχει κάνει ο τέτοιος, πώς το λένε. Ο Τσαφούλιας το έχει κάνει. Ο Κοκκινόπουλος. Ο Λάνθιμος. Εντάξει, ο Λάνθιμος το έχει κάνει. Ο Λάνθιμος θα μπορούσε. Ωραία, λοιπόν. Μάλιστα. Μας έχεις τελειώσει το φεγγάρι σήμερα και εσύ. Οι δυσάρεστες, αυτές ήταν οι ειδήσεις του διαστήματος για σήμερα. Τι μέρα είναι? Ό,τι είναι τώρα. Σάββατο. Ξημερώνει Κυριακή. 13 του μηνός, 12, δεν θυμάμαι ό,τι είναι. Μέχρι την επόμενη φορά, to the moon. Γεια χαρά. And back. Ciao. Ευχαριστούμε που ακούσατε το podcast «Δεν είναι ακριβώς έτσι» με τον Αλέξανδρο και τον Χάρη. Ακολουθήστε μας στα προφίλ μας σε Spotify, Apple Podcast, YouTube και Instagram. Παραγωγή Σημαίο Sound Lab.